Κάποιος θέλει να βρει πελάτες. Ποιοι είναι οι τρόποι που μπορεί να βρει πελάτες που ενδιαφέρονται για το προϊόν? Λοιπόν, υπάρχουν 4 διαφορετικοί τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι: έχω ηθική υποχρέωση να πείσω αυτόν τον άνθρωπο να συνεργαστεί μαζί μου, γιατί ξέρω ότι αν συνεργαστεί μαζί μου θα είναι καλύτερα από ότι αν δεν συνεργαστεί μαζί μου. Ναι. Οπότε έχω ηθική υποχρέωση και να του δείξεις με την ενέργειά σου ότι έχεις όντως να του πεις κάτι πολύ σημαντικό. Ναι. Ότι πιστεύεις σε αυτό που κάνεις. Καλώς ορίσατε. Σήμερα μιλάμε με τον Χρήστο Ορφανίδη, ιδρυτή του digitalfreelancer.gr και του restaurantmarketing.gr. Χρήστο, πώς είσαι? Καλά, εσύ? Καλά κι εγώ. Από τη Θεσσαλονίκη ήρθες για Αθήνα. Ναι. Και τώρα θα μιλήσουμε λίγο, άμα θα μπορούσες να μας δώσεις βασικά, λίγο background για το πώς ξεκίνησες στο restaurantmarketing.gr, που είναι και η πρώτη επιχείρηση που ξεκίνησες, έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Όχι πρώτη. Είχα κάνει και άλλες επιχειρήσεις πριν. Όπως? Δοκίμασα διάφορα πράγματα. Εντάξει, στην αρχή πουλούσα βιβλία πόρτα-πόρτα, μετά διοργάνωνα πάρτι σαν DJ, έπαιζαν DJ. Στην Κύπρο αυτά ή στην Στη Αθήνα? Θεσσαλονίκη. Okay. Στη Θεσσαλονίκη. Άνοιγα κάποια clubs σαν manager, διοργάνωνα πάρτι κτλ. Πουλούσα μπλουζάκια στο Facebook με Facebook ads, πουλούσα e-books στο Amazon. Δοκίμασα πολλά επιχειρηματικά μοντέλα μέχρι να βρω ένα που να μου βγει, ας πούμε, καλά. Πότε ξεκίνησες, δηλαδή, πότε ήταν η πρώτη σου φορά που μπήκες στο χώρο Πριν της 10 χρόνια. Πριν 10 χρόνια. Και ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που έκανες? Πόρτα-πόρτα πωλήσεις, τα πάρτι που σου είπα, όλα αυτά. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα, άμα μπορείς να γυρίσεις το χρόνο πίσω και να δεις πότε μπήκες πραγματικά, το πρώτο πράγμα που έκανες στην επιχειρηματικότητα, που ήταν και που ξεκίνησε ουσιαστικά όλο το ταξίδι, ποιο ήτανε? Ναι, ακόμα και το network marketing που το σκέφτομαι, είχα δοκιμάσει μια εταιρεία. Από μικρός, δηλαδή από 12 χρονών, 13 χρονών, το είχαμε τις πωλήσεις γενικά. Πουλούσα ό,τι μπορούσα. Δηλαδή. Οπότε, τι να σου πω τώρα, με τη γιαγιά και τον παππού που φτιάχνα ψωμιά, πουλούσα ψωμιά σε διάφορα καφενεία που γύρωζα με τον παππού μου κτλ. Σε τι ηλικία? 12 χρονών. 12 χρονών. Στην Κύπρο, εκεί δηλαδή. Σωστά. Εκεί ξεκίνησες. Ναι, δηλαδή επιχειρηματικές δράσεις από μικρό παιδάκι. Κατάλαβα. Ναι, μάλιστα θυμάμαι χαρακτηριστικά μια μέρα που είχα πάει με τον παππού μου και επειδή ο πατέρας μου έχει επιχείρηση αρτοπία στην Κύπρο, είχαμε βγάλει κάτι κουλουράκια, παξιμαδάκια και τέτοια κάτω από τον brand. Και αυτά τα πουλούσαμε εμείς χονδρική. Η επιχείρηση του πατέρα μου κάνει χονδρική. Απλά ο παππούς μου έκανε και κάποιες πωλήσεις λιανική, τύπου είχε ένα βαν, κυκλοφορούσε σε διάφορα καφενεία της Λευκωσίας, είχε χτίσει ένα πελατολόγιο, συγκεκριμένες μέρες και ώρες περνούσε και είχε χτίσει το πελατολόγιο του. Κατάλαβα. Και με παίρνε μαζί του για παρέα, ξέρεις, για παρέα κυρίως. Ναι. Θα πάρω το εγγόνι μου για παρέα. Να του δείξω κιόλας λίγα πράγματα. Ναι, εντάξει, τώρα ο παππούς χαλαρός, πιο πολύ για παρέα με παίρνε, ρε παιδί μου, ξέρεις. Και εγώ με τον παππού, παιδάκι τότε, σου λέω θα πάω με τον παππού μου, ξέρεις. Σ' άρεσε, τον αγαπούσε τον παππού? Ναι, δηλαδή. εννοείται, ναι. Οπότε πήγαινα με τον παππού σε διάφορα καφενεία και είχαμε τα ψωμιά της γιαγιάς, που η γιαγιά έχει παραδοσιακό φούρνο μέχρι και σήμερα. Που είναι πόσα χρόνια μου, φτάνει τα 80. Κάθε πρωί ξυπνάει 5 ώρα και πάει και κάνει ψωμιά στο ξυλόφουρνο. Και... πώς αντέχουνε, φίλε. Ναι, αυτό της είναι η ζωή, βέβαια, έτσι. Ήμουν παλιγάρι. Λοιπόν, οπότε κάποια ψωμιά, ας πούμε, τα έχει ο παππούς που τα φτιάχνει η γιαγιά και αυτός τα πουλούσε, δηλαδή χωριάτικο ψωμί. Ναι. Και τον είχε μάθει ο κόσμος ότι θα περάσει ο Χρήστος, ο παππούς μου, συνονόματος, από αυτόν πήρα το όνομά του. Θα περνάει ο Χρήστος, ξέρω εγώ, Τετάρτη τάδε ώρα από το καφενείο εδώ. Και είχε, ξέρω εγώ, 30 καφενεία στη Λευκωσία που τα έκανε ένα δρομολόγιο κάθε Τετάρτη, ξέρω, και με παίρνε μαζί του. Και ο πατέρας μου είχε και την άλλη επιχείρηση που είναι το αρτοπείο, που είμαστε πιο εμπορικοί, ας πούμε, που πουλάμε χονδρική. Πιο οργανωμένη επιχείρηση, να το πω έτσι. Που έχουμε δίκτυο πελατών σε όλη την Κύπρο, που τους πάμε χονδρικά παξιμάδια, συσκευασμένα και όλα. Και εκείνη τη μέρα, μια συγκεκριμένη μέρα, θυμάμαι ο πατέρας μου είχε κάποια πακέτα που δεν πουλήθηκαν στη χονδρική. Και μου λέει, Χρήστο, θα πας με τον παππού σου σήμερα και θα σε δώσει σε ένα 30 πακέτα, αυτά τα 30, 40, 50, πόσα ήταν τέλος πάντων. Μου λέει όλα αυτά, μου λέει, ήταν να τα πουλήσουμε χονδρική και τελικά δεν πουλήθηκαν, είναι περίσσευμα. Ό,τι πουλήσει από αυτά είναι δικό σου κέρδος. Πόσο χρονών ήσουνα? Εκεί 12-13 χρονών. Okay. Ναι, ό,τι πουλήσει είναι δικό σου κέρδος. Λέω εντάξει, λοιπόν, πάμε με τον παππού. Μου λέει ο παππούς, λοιπόν, σήμερα έχεις αποστολή εσύ, άσε τα ψωμιά της γιαγιάς, θα πουλήσεις αυτά που στούσε ο μπαμπάς. Λέω πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε, κατεβαίνουμε στο πρώτο καφενείο. Εγώ χαρά, θα πουλήσω, θα τους φάω όλους, ξέρω εγώ.
Θα βγάλω και λεφτά. Θα βγάλω και λεφτά, ναι, θα βγάλω και λεφτά. Λοιπόν, μπαίνω στο πρώτο καφενείο. Ο κόσμος ήξερε τον παππού μου και τα συγκεκριμένα ψωμιά. Εγώ πήγα να πουλήσω ένα καινούριο προϊόν τώρα. Έτσι. Ναι. Για το οποίο δεν υπάρχει ζήτηση. Πιο δύσκολο. Πιο δύσκολο γιατί δεν υπάρχει ζήτηση. Δεν υπάρχει πελατολόγιο χτισμένο. Ενώ για το άλλο ήξερα θέλω τάδε ψωμί, περνάει ο Χρήστος, ο παππούς, θα το πάρω αυτό το ψωμί μου. Εγώ πρέπει να πουλήσω τώρα έξτρα πράγματα, κάτι καινούριο. Ναι. Έτσι. Να δεις αν τους ενδιαφέρει, μετά να το πουλήσεις πάνω σε αυτό που τους ενδιαφέρει. Μπράβο, να δω αν τους ενδιαφέρει και τα λοιπά. Να δημιουργήσω επιθυμία και εμπιστοσύνη στο brand, το ανύπαρκτο, το καινούριο, κατάλαβες. Λοιπόν, οπότε πάω, μπαίνω στο πρώτο καφενείο, κάνει ο παππούς μου τις κλασικές τους πωλήσεις. Πάω και εγώ με τα βαξιμάδια, λέω: έχω αυτό το καινούριο προϊόν. Το θέλετε? Δεν θέλω τέτοια πράγματα, με λέω πρώτος. Πάω στο δεύτερο, δεν θέλω, αυτά είναι συσκευασμένα. Δεν θέλω, εγώ θέλω το ψωμί, το φρέσκο τη γιαγιά, δεν θέλω συσκευασμένα. Πάω στον τρίτο, δεν θέλω. Φεύγουμε από το πρώτο καφενείο, λέω: δεν θα πουλήσουμε τίποτα, κάτι πρέπει να κάνω. Πάω στο δεύτερο καφενείο, πάλι το ίδιο σκηνικό. Μένω μέσα, ξέρεις, ο παππούς πουλούσε στάνταρ πελατολόγιο κτλ. Κάποιοι με είχαν μάθει και εμένα, ξέρεις. Πάω να τους πουλήσω το προϊόν. Δεν θέλω τέτοια. Λέω: γάμο, τι κάνω. Πέρα βρω λύση. Να τα κάνω. Παίρνω ένα κουτί, ναι. Το ανοίγω τελείως. Λέω: δεν θέλω. Δώρο από μένα, δοκίμασε το λέω. Και πήγαινα σε όλους ένα, λέω: δοκίμασε. Σε αρχή ακόμα ήταν διστακτική. Ναι. Δεν θέλω. Του λέω: για σένα το άνοιξα. Του λέω: πάρε ένα κουτάκι, πάρε ένα κομμάτι. Να το δοκιμάσεις. Για σένα το άνοιξα. Ναι, να το δοκιμάσεις και άμα δεν σ' άρεσε, πειράζει. Φίλε, χαλά είναι από μένα. Άντε, φέρε μου, λέει. Αφού άνοιξε το κουτί, φέρε. Δοκιμάζει ο πρώτος. Ωραίο είναι, ρε, λέει. Γυρνάει, το βλέπει ο άλλος δίπλα, του λέει: καλό είναι ρε, το λέω, πάρε και εσένα, πάρε και εσύ, το λέω, πάρε. Παίρνει και το δεύτερο, τρώει το δεύτερο, πολύ ωραίο είναι ρε. Ήταν, ξέρεις, εκεί όλοι κάθονται στο καφένιο, ναι. Ξέρεις, μετά άρχισαν να πέφτουν οι άμυνες. Μου λέει: φέρε ένα κουτί, ρε, με λέει ο ένας. Δεν σε ρώτησαν πώς έκανε. Εντάξει, τώρα πώς θα κάνει, 2-3 ευρώ, απλά δεν είχε την επιθυμία ο άλλος να το αγοράσει. Πρέπει να δημιουργήσει την επιθυμία, δεν είναι το κόστος. Ήταν ότι, γιατί δεν πούλησα κάτι πολύ ακριβό, ένα κουτί μπισκότια, ξέρω. Απλά δεν είχε την επιθυμία, σου λέει: δεν θέλω, ξέρεις, δεν είναι το κόστος, είναι να τον κάνεις τον άλλο να το θέλει. Φέρε ένα κουτί, με λέει ο άλλος. Θα πάρεις κουτί, θα πάρω και εγώ, ρε, φέρε και σε μένα ένα κουτί. Μετά πήραν σε όλο το καφενείο εκεί, μετά άρχισαν όλοι. Και μετά σε όλα τα επόμενα καφενεία που πήγαμε, έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα και ξεπούλησα τελείως μέχρι το τέλος της ημέρας. 12 χρονών τώρα όλα αυτά. Ναι, τα ξεπούλησα όλα. 12, 13, πράγμα και 14, δεν θυμάμαι. Έχει πολλά χρόνια. Εκεί πιτσιρικάς, ρε παιδί μου. Κατάλαβα. Και ξεπούλησα φουλ όλο το τέτοιο. Έβαλα και το μερογάματο μου το καλό και λέω: απίστευτο. Εντάξει, το έχω με τις πολυστέρια, λέω. Ναι, αλλά από ό,τι βλέπω η επιχειρηματικότητα είναι μέσα στην οικογένεια. Ναι. Από τον πατέρα. Ναι. Η μητέρα είναι δημόσιος υπαλλήλος. Αλλά δηλαδή λόγω του ότι είναι μέσω του πατέρα, έτσι, σου έχεις μάθει κάποια μαθήματα από αυτόν ίσως, ή μόνο ότι βρήκες μόνος με τον παππού όταν βγαίνατε εκείνο τον καιρό στις πρώτες πωλήσεις, ή είχες και τον πατέρα σου που έβλεπες κάποια επιχειρηματικά πράγματα που έκανε και κάπως σου δίνανε έμπνευση, motivation? Ναι, κοίτα, δεν μπορώ να πω ότι ας πούμε ο πατέρας μου συγκεκριμένα κάτσε και με έδειξε ας πούμε έτσι και έτσι δουλεύει τον business ή έτσι και έτσι δουλεύουν οι πωλήσεις κτλ. Πιο πολύ είναι έξι, πήγαινα στη γιαγιά, έβγαζε ψωμιά, πήγαινε στο μπαζάρι, την έβλεπα, έρχονταν ο άλλος, πουλούσε τα ψωμιά, το επικοινωνούσε, με έβαζε και εμένα να φωνάζω. Έχουμε ψωμιά, φρέσκα, το καλύτερο ψωμί. Εγώ πιτσιρικά, φώναξε Χρήστο, φώναξε να πουλήσουμε. Καταλαβες. Οπότε φώναζα εγώ, επικοινωνούσα κάτι, ερχόταν ο άλλος, με σχολιάζει. Έχεις τον εγγονό για αγάθη σήμερα. Ναι, βλέπεις την εφέντηση, είναι ξέρω εγώ. Ναι, άντε φέρε ένα ψωμί. Λέω, πήραμε το διευράκι, ξέρω εγώ, καταλαβες. Είδες πώς δουλεύουν τα πράγματα. Ναι, αλλά νομίζω, δεν ξέρω αν είναι και θέμα DNA, ρε παιδί μου, ή αν είναι και θέμα ερεθισμάτων. Νομίζω είναι λίγο απ' όλα. Έτσι, νομίζω είναι λίγο απ' όλα. Κατάλαβα. Απίστευτο, πολύ ωραίο. Ναι, ενδιαφέρον. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησε. Ουσιαστικά πιστεύεις ότι με αυτόν τον τρόπο κάπως μπήκε το μικρόβιο της επιχειρηματικότητας μέσα σου? Ήτανε, δηλαδή... Τώρα δεν μπορώ να ξέρω με σιγουριά και πάλι σου λέω αν είναι θέμα DNA. Πιστεύω παίζει ρόλο και τον DNA, η προσωπικότητα. Όλοι έχουμε διαφορετικές προσωπικότητες. Αλλά κοιτώντας πίσω, αυτή ήταν η πρώτη σου
το πρώτο σου πείραμα κάπως στην επιχειρηματικότητα και στις πωλήσεις. Ναι, αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή τέλος πάντων με την επιχειρηματικότητα. Άμα το πάρουμε full basic, full πίσω. Και από εκεί πέρα μετά έκανα και άλλα πράγματα μεγαλώνοντας, ρε παιδί μου. Δηλαδή βλέπεις τις κλήσεις σου και σε πάνε μόνες τους. Αργότερα σπούδασες κάτι μετά το σχολείο? Αργότερα μεγαλώνοντας, μ' άρεσε πάρα πολύ η μουσική. Έπαιζαν DJ. Έμαθα, επειδή και μου άρεσαν και οι υπολογιστές. Ήμουν καλό στον υπολογιστή, πειραματιζόμουν, ξέρεις. Τον κατέστρεψε, δεν ξέρω πώς υπολογιστές έχω καταστρέψει με ιούς και τέτοια. Πειραματιζόμουν να ανοίξω αυτό το πρόγραμμα, κράσαρε το ένα το άλλο. Τέλος πάντων, έκανα πειράματα. Είχα περιέργεια προς αυτή την κατεύθυνση, τέλος πάντων. Προς τους υπολογιστές, προς την επικοινωνία και στην πορεία και τη μουσική. Μ' άρεσε και η μουσική. Οπότε άκουγα μουσική στον υπολογιστή, έψαχνα προγράμματα κτλ. Και μετά να μην είχα κατεβάσει ένα πρόγραμμα. Ξέχασα πώς λέγεται τώρα. Virtual DJ, μπράβο. Ναι, είχα κατεβάσει το Virtual DJ και ήταν το πρώτο λογισμικό για DJs. Και ξεκίνησα να πειραματίζομαι και βάλα από τη μια πλευρά ένα τραγούδι, από την άλλη ένα άλλο τραγούδι και τα έκανα μίξη. Λέω, εδώ είμαστε, ξέρω εγώ. Έκανες λίγο το που κάνεις. Μπράβο, ναι. Και από εκεί μετά ξέρεις, η περιέργεια που σε παρακινεί να ψάξεις να μάθεις να εξελιχθείς προς αυτήν την κατεύθυνση, το έμαθα καλύτερα και το ανάπτυξα αυτό το πράγμα. Και μετά η πρώτη ευκαιρία που μου δόθηκε, ας πούμε, να παίξω μουσική και να διασκεδάσω κόσμο ήταν στο γυμνάσιο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, εσύ πήγαινες γυμνάσιο. Ναι, εγώ πήγαινα γυμνάσιο. Και είχαμε μια μέρα, ας πούμε. Μια μέρα, ναι, πώς το λες, μια μέρα που τσικνοπέπτη, ξέρω. Ναι. Τσικνοπέπτη, θα ψήσουμε, δεν θα κάνουμε μαθήματα και θα έχεις τη μεγάλη αίθουσα που παίζουμε μπάσκετ, ξέρω εγώ, θα βάλουμε υγεία. Τότε εσύ μπορεί να παίξει μουσική. Κλασικά, ναι. Ναι, και λέω, εγώ θα παίξω. Ποιος θα παίξει, ρε φίλε. Και πέστησα το κομπιούτερ μου, επειδή είχα και ένα δάσκαλο τότε που με είχε από κοντά ότι είμαι από υπολογιστές και μου κόβει και τα λοιπά. Και γιατί του λέω, μου αρέσει η μουσική, έχω κατεβάσει αυτό το πράγμα. Μου λέει, θα τσικνοπέπτη να παίξει μουσική. Στήσαμε τον υπολογιστή στη μεγάλη αίθουσα. Στήσαμε και τα ηχεία και όλα. Και έτσι ετοίμασα εγώ το πρόγραμμά μου κτλ. Και ξεκίνησε η μέρα, ψήναμε σουβλάκια, διασκέδαση κτλ. Περνάνε οι ώρες, μετά λέμε πάμε να ξεκινήσουμε το πάρτι. Να ξέρεις όλο το σχολείο μαζί, ας πούμε. Ναι. Πηγαίνετε στη μεγάλη αίθουσα, παιδιά, θα παίξει μουσική και θα χορέψουμε να διασκεδάσουμε, ξέρω εγώ. Και τέλος πάντων πάω εγώ εκεί και βλέπω σιγά σιγά μαζεύονται μέσα, ξέρω εγώ, και βάζω ένα τραγούδι που ήταν το. Τώρα θυμήθηκα το τραγούδι, φίλε. Απίστευτο. Ήταν το. 'Cause every time we touch, I get this, το ξέρεις. Και βάζω αυτό το τραγούδι μετά. Έβαζα διάφορα σε μια φάση που μαζεύτηκαν όλοι. Βάζω αυτό και βλέπω ξεκινάει όλοι να βαϊπάρουν όλοι εκεί μέσα. Και σε μια φάση ξεκινάει όλοι, επειδή αυτό είναι και λίγο τρανς μετά. Μπαίνει λίγο. Και πετάραν όλοι πάνω κάτω. Πω, ορώθηκα μετά. Ξέρω εγώ, τους πήγα τάμπα όλους. Και εκεί φαντάζομαι. Ναι, και εκεί ήταν το στοιχείο του DJ. Και του πώς είναι να επηρεάζεις, ας πούμε, κόσμο. Άλλο να επηρεάζεις one-to-one. Με τις πωλήσεις, γιατί πάλι επηρεάζεις και πείθεις, κάνεις influence. Πάρε αυτό, δοκίμαστο, μπλα μπλα. Μετά και αυτό το feeling του ξέρεις, επηρεάζω τώρα, ας πούμε, 100 άτομα χορεύουν επειδή κάνω πάντα εγώ το κουμπιά. Ναι, ακριβώς. Καταλαβαίνεις. Και είναι όλοι happy, ας πούμε, προσφέρω θετικά συναισθήματα στον κόσμο και διασκέδαση. Οπότε μετά το εξέλιξα αυτό, μετά έκανα και ένα όνομα. Και μου έλεγαν έλα να παίξει το πάρτι μου. Ναι. Μετά αγόρασα, επένδυσα, φύλαγα λεφτά από τον παππού, από τη γιαγιά, από κάποια πάρτι που πληρωνόμουν. Πιτσιρικάς τώρα, έτσι. Να φανταστώ στο πρώτο που έκανες δεν πληρώθηκες, έτσι. Όχι, ρε, εντάξει, ναι. Για Απλά στην πορεία έκανα ένα όνομα. Δηλαδή ο Χριστός έπαιξε πολύ ωραία μουσική. Δηλαδή το σχολιάζει όλο το σχολείο την επόμενη μέρα. Ένιωθες αστάρ να φανταστώ. Ναι, άστο, ρόξτα. Πω τι τρελή μουσική έπαιξε χθες, διασκεδάσαμε όλοι. Πήρα στάτους, ρε φίλε, αυτό το πράγμα. Δηλαδή. Και αυτοπεποίθηση και όλα και τα πάντα. Ναι, και οπότε μετά λέω θα το αναπτύξω. Οπότε έγινα καλύτερος. Έκανα CD, αγόρασα κονσόλες, φύλαγα τα λεφτά που μου έδινε η γιαγιά, ο παππούς, από εδώ από εκεί. Ξέρεις. Μετά αγόρασα κονσόλες, ό,τι λεφτά, ξέρω, φύλαξα 1,5 χιλιάρικο στα 15 εκεί. Από λεφτά που και δούλευα, ας πούμε, κάποια πάρτι του σχολείου που με έφεραν, μου λέγανε πάρε 50, ξέρω εγώ. Πάρε 50 λίρες τότε. Ναι. Με έδινε και η γιαγιά, με έδινε και ο παππούς, με έδιναν και οι γονείς. Σιγά σιγά τσούκου, φύλαξα κάποια λεφτά. Φύλαξα 1.000 ευρώ, πάω να πάρω 1.000 λίρες τότε που ήταν. Πάω να πάρω κονσόλες. Θέλω να πάω να πάρω κονσόλες και μεγάφωνα. Να αναπτύξω την τέχνη μου. Πάμε. Πόσο χρόνο τώρα, 15? Εκεί, ναι, 14-15 εκεί. Λοιπόν,
Και πήρα γουσόλες, μετά έβγαλα κάρτες, το κυνηγούσα. Πήγαινα στα περίπτερα, άφηνα κάρτες. Δηλαδή. Έδινα σε γνωστούς. Ναι, δηλαδή από μικρή ηλικία. Ναι. Μετά πήγαινα γυμναστήριο, μεγαλώντας με. Τι κάνεις, ξέρω εγώ. Είμαι φοιτητής, λέω. Είμαι μαθητής, παίζω και DJ. Άρχισα να παίξει το γάμο μου. Έκλεισα έναν τύπο, θυμάμαι, ξέρω εγώ, 300 λίρες τότε, 250 λίρες. Πήγες και έπαιξες στο γάμο του. του. Και πήγα, έπαιξα στο γάμο του ανθρώπου και μου λέει: είσαι τέλειος, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, έχω κάνει και λάθη. Πόσο χρόνο είχα πάει σε ένα γάμο και ήταν πλακώσει που κατέσαι στο γάμο, μαλάκα. Αλήθεια. Ναι, γιατί εγώ έπαιζα διάφορα. Φίλε, αυτό ήθελα να παίζω κάτι ποντιακά, ξέρω κάτι τέτοια. Ναι. Πού να ξέρω εγώ, ρε φίλε, να προετοιμάσεις. Εγώ θεώρησα ότι θες να παίξω λίγο δίσκο, λίγο τόρνα, λίγο τ' άλλο, να βάλω ένα λαϊκό. Ναι. Και δεν βγήκε βράδια. Αυτό δεν επικοινωνήσει σωστά τι θέλει. Οκ, ναι. Καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, έκλεισα και γάμος, τα τόλμησα όλα. Ναι. Τώρα σε λέω 15 χρονών παιδάκι, έτσι. Αυτοπεποίθηση, έτσι, full. Πάμε να το ετοιμάσουμε και ό,τι βγει. Ναι, και ό,τι βγει. Εντάξει, πάμε να πλακώσει ένα, αλλά εντάξει. Ο άλλος ήταν full happy, ας πούμε. Δηλαδή, είχα το πρώτο εμπειρία στο επιχειρήν. Κακοί πελάτες, καλοί πελάτες. Αυτό που έχεις καταλάβει τώρα και τώρα, αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Είναι. Και μετά φτάνουμε αυτό, είσαι κάπου στα 15 χρονών. Να φανταστώ τελειώνεις το Λύκειο στα 18. Ναι, εκεί ήταν αυτή η περίοδος που έκανα πάρτι, χτίσα ένα δυνατό όνομα σαν DJ, όλο αυτό όλο πήγαινε και καλύτερα. Συνέχισα το σχολείο, ναι. Και τελειώνω και μετά έπρεπε να δώσω εξετάσεις, να δω που θα πάω για σπουδές κτλ. Έδωσες Πανελλήνιες? Έδωσα Πανκύπριες, αφού είμαι Κύπριος. Ναι. Λοιπόν, έδωσα Πανκύπριες και έχεις κάποιες επιλογές, ας πούμε, σε κάποια πανεπιστήμια της Κύπρου. Και έχεις και κάποιες επιλογές σε κάποια πανεπιστήμια της Ελλάδος που δίνουν κάποιες θέσεις για τους Κύπριους φοιτητές. Οπότε είχα δηλώσει, επειδή μου άρεσαν τα computers και η ψυχολογία μου άρεσε, γιατί και το marketing και η μουσική. Είναι ψυχολογία. Ναι, τον DJ που επηρεάζει κόσμο και η μουσική, τα feelings που σου δίνει. Είναι ψυχολογία. Όλα είναι θέμα ψυχολογίας. Και γενικά ψαχνόμουν, μ' άρεσε και τον box, που και αυτό έχει τη θέση του στην προσωπική ανάπτυξη και πώς σε βοηθάει στη ψυχολογία και στο mindset και σε όλα. Και γενικά ψαχνόμουν, ρε παιδί μου. Και είχα σιγά σιγά ξεκινήσει να καταλαβαίνω ποια είναι τα δυνατά μου σημεία, τι με ενδιαφέρει σαν άνθρωπος. Ξέρεις, μπορείς να ξέρεις, αλλά έχεις κάποιες ενδείξεις. Ναι, πειραματίζεις. Ναι, πειραματίζεις, πρέπει να πειραματιστείς. Οπότε ήμουνα σε αυτή τη φάση που ψαχνόμουν και φτάνω στα 18 και πέρα κάτσω εξετάσεις. Δεν είχα Α και Β, ήμουν μαθητής του Γ, ας πούμε, αλλά δεν παντούσα ποτέ στην τάξη. Δεν ήμουν, μόνο τα μαθήματα που με ενδιαφέραν, ας πούμε, τα παρακολουθούσα και έγραφα πολύ καλά. Θα πέρασε ένα μάθημα, είχα 18-19. Επειδή όντως το παρακολουθούσα και μου άρεσε το μάθημα, ήταν ενδιαφέρον. Και είχα και ας πούμε, μαθήματα που δεν με ενδιαφέραν καθόλου, πέρα είχα και 10, ας πούμε. Όπως? Τι να σε πω τώρα, ας πούμε, τα μαθηματικά δεν ήταν το αγαπημένο μου μάθημα. Η φυσική, ας πούμε, είχε ένα ενδιαφέρον. Η βιολογία είχε ένα ενδιαφέρον. Η ιστορία, ας πούμε, είχε ένα ενδιαφέρον. Τα computers, η πληροφορική είχε ένα ενδιαφέρον. Οπότε βλέπεις τι σ' αρέσει, ρε παιδί μου. Ναι, και τα πήγαινες καλύτερα σε αυτά. Τα πήγαινα καλύτερα γιατί με ενδιαφέραν. Οπότε. Δεν ήταν ότι ήσουν χαζούλης, υπήρχε ενδιαφέρον σε αυτά και τα έλεγες περισσότερο. Ναι, σε ένα μάθημα, ας πούμε, είχα πεισμώσει γιατί μου βάλε 15 και νευρίασα. Και ξύστηγα να διάβαζα το μάθημα της επόμενης ημέρας. Και δεν άφηνα την καθηγήτρια να μιλήσει. Εκεί που πήγαινε να μιλήσει, σήκωνα το χέρι και έλεγα τι πήγαινε να πει. Σε τι ηλικία τώρα? Δευτέρα Λυκείου. Νομίζω, ναι, κάπου εκεί. Έτσι, γιατί ήθελες απλά να πάρεις καλύτερο γιατί βαθμό. Γιατί δεν μου βάλε 15. Τι εννοεί να μου βάλε 15. Πίστευες ότι άξιζες περισσότερο. Ναι, και να σου δείξω εγώ. Και καθόμουν μια ώρα, κάθε μέρα λέω σε αυτό το μάθημα εγώ θα γίνω top συντάξη, ξέρω. Από το 15. Νομίζω ναι. Δεν είμαι σίγουρος αν ήμουν ο Τόμπι από τους top. Τους βαθμούς σου τώρα θέλω να τους δω. Δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι την πήγα τάπα αυτή. Δηλαδή πήγαινε. Δεν την άφηνα να μιλήσει. Ρε. Πήγαινε να πει κάτι και σηκώνω το χέρι μου. Ναι, Χρήστο, αυτό και αυτό θα πει τώρα. Μπράβο, Χρήστο. Και θυμάμαι είχε μιλήσει με την μπάρα μου και λέει: δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να είμαι πιο μικρό, πρέπει να είμαι γυμνάσιο. Να ξέρει. Λέω. Γιατί μετά λίγο πιο άλλη τάμπορα σιγά που είναι η διαδικασία. Πρέπει να είμαι γυμνάσιο. Και μίλησε με τη μάνα μου και του λέει: δεν ξέρω γιατί, αλλά εγώ σου διαβάζει το μάθημα τη επόμενη μπροστά. Πρώτη φορά. Ναι. Τέλος πάντων, οπότε φτάνω τα 18 και είχα κάποιες επιλογές. Να δώσω, ας πούμε, να δώσω κάποια μαθήματα με βάση τον βαθμό που θα βγάλω, να δούμε σε ποιο πανεπιστήμιο θέλω να πάω και τι θέλω να κάνω, τι σπουδή. Μέσο όρο όμως τι έβγαζες, ας πούμε? 16-17, ας πούμε, στις τελικές, ναι, εκεί. Καλός μαθητής. Κάπως. Καλός μαθητής που θα πιάνει, απλά δεν είναι αυτός που θα του πεις κάνε αυτό και θα κάνω ό,τι μου πεις. Είμαι πολύ αντιδραστικός. Να το κάνεις μόνος σου. Ναι, είμαι πολύ αντιδραστικός. Δηλαδή, αν μου πεις
ξέρω εγώ στον COVID. Βάλε μάσκα. Βάλε μάσκα. Δεν υπάρχει περίπτωση να βάλω μάσκα. Ναι. Επειδή μου το έπες, επειδή μου το επιβάλλεις. Έχεις κάνει τα εμβόλια? Όχι, φυσικά. Επειδή μου το επίβαλα. Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφερθούμε σε τέτοια θέματα. Αλλά επειδή ήταν με το ζόρι. Ναι. Δεν τα έκανα. Ναι. Άμα με αφήνεις χαλαρό, πρέπει να πάω κάνω το εμβόλιο. Ναι, και εμένα άμα ήταν ούτε το έχω κάνει. Μην ανησυχείς. Είμαι αντιδραστικό άτομο γενικά. Και στο στρατό είχα πολλά θέματα. Είχα φάγα πολύ φυλακή. Αλήθεια, πήγε στρατό όμως. Πήγα, ναι. Οπότε φτάνω στα 18 και είχα κάποιες επιλογές για σπουδές. Γιατί ας πούμε είχα δηλώσει τηλεπικοινωνίες, πληροφορική, ψυχολογία και μετά και μια άλλη σπουδή μου την έβαλε η μάνα μου. Μου λέει τι άλλο, πρέπει να βάλεις 4 επιλογές, ξέρω εγώ, πρέπει να 4. Βάλε ό,τι θες, τη λέω. Και μου λέει καλά, θα σε βάλω αυτή, φαίνεται καλή. Μου λέει έχει λίγο οικονομικά μέσα, λίγο πολιτικές επιστήμες, λίγο διεθνείς σχέσεις. Θα σε βάλω αυτή. Άλλο τι θες, λέω. Τέλος πάντων, το γράφω και δεν πέρασα. Πουδενά. Πέρασα αυτή που βάλει η μάνα μου. Τι είχε βάλει τελικά? Ή νομίζω είχα περάσει και σε τηλεπικοινωνίες. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Αλλά λέω θα πόθεσα. Πρέπει να είχα περάσει σε όλα ή στα 3 από τα 4. Δεν θυμάμαι, έχει πολλά χρόνια. Απλά νομίζω ότι είχα κάνει τις κρυψίες. Επειδή δεν με τραβάει τελείως κάποιο από αυτά τα 4 και ξέρω να επιλέξω. Ας πάω μια Θεσσαλονίκη. Να αλλάξω, να βγω λίγο εκτός Κύπρου. Να δω κάτι διαφορετικό. Ναι, αφού δεν είναι ότι ήξερα ακριβώς ότι θα κάνω πληροφορική. Ήμουν πρέπει να κάνω 3 επιλογές. Μήπως κάνω αυτό και αυτό. Μου λέει μάνα βάλε και αυτό και βλέπουμε. Και λέω θα πάω Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω τι σπίτι είναι, καλή φαίνεται. Λέω πάω και βλέπουμε. Ποιος ξέρει στα 18 τι θα κάνει στη ζωή του. Πολύ λίγος κόσμος. Οπότε. Έπαιρξα από Θεσσαλονίκη. Αλλά τι γίνεται στην Κύπρο, περνάς, βγάζεις εξετάσεις, κλείνεις τη θέση σου και μετά κάνεις 2 χρόνια στρατό και μετά πας. Ναι. Κάνεις 2 χρόνια στρατό στην Κύπρο? Κάνεις 2 χρόνια στρατό. Όχι τώρα, όταν πήγα εγώ. Τότε. Ναι, έχω γεράσει. Είμαι σχεδόν στα 32. Κλειδωμένο στο στρατό. Δεν θέλω να βρίσω αυτό το podcast. Τι λες τώρα? Ναι. Σε τι ηλικία πήγες στο στρατό? Στα 18. Στα 18 μέχρι 20. Από 18 μέχρι 20 ναι, ό,τι χειρότερο. Ό,τι χειρότερο. Φίλε, 2 χρόνια να χάσεις τη ζωή σου. Άστο. Ό,τι χειρότερο, ρε. Δηλαδή σε 30. 2 χρόνια πήγανε στράφη. Πάω για τα 32 τώρα. Ναι, γι' αυτό σου λέω σε 30. 2 χρόνια εξαφανίστηκαν. Αυτό σε λέω. 2 χρόνια στο στρατό εξαφανίστηκαν κυριολεκτικά όμως. Ναι, ατμός. Κυριολεκτικά. Προσπαθούσα να είμαι παραγωγικός και στο στρατό. Ναι. Δηλαδή έκανα και ένα δίπλωμα CCNA, τεχνικός δικτύων υπολογιστών, παράλληλα κάποιες ελεύθερες ώρες ας πούμε, που μπορούσα να δουλεύω από το στρατόπεδο. Ναι. Και έκανα, δηλαδή προσπάθησα να αξιοποιήσω κάπως το χρόνο που είμαι στο στρατό, μην κάθομαι 2 χρόνια. Σωστό. Παρ' όλα αυτά, ναι, όντως σου κόβει το momentum. Δηλαδή, εγώ τότε ας πούμε έβγαζα καλά λεφτά από την DJ. Ήμουν σε φάση, είχα κάνει όνομα. Με είχε μάθει ο κόσμος. Περίπου δηλαδή πόσο έπαιρνες τη βραδιά? Έλα, πες είχα και πάρτι που πήρα ξέρω και 500 ευρώ και 300 και 400 τώρα 17 χρονών. Ειδικά για τότε κιόλας πριν τόσα χρόνια που είσαι και μεγάλος. Ναι. Που είσαι και παππούς. Ποιος είναι μεγάλος, ρε? Λοιπόν. Πες παππού, πες. Ναι, λοιπόν, αποσυντώνησες τώρα. Οπότε, ναι, είχα ένα momentum τέλος πάντων και μετά πήγα στρατό. Πήγα ειδικές δυνάμεις. Οκ. Ναι. Γι' αυτό έχεις γίνει έτσι. Λέω τουλάχιστον να βγουν κάπως παραγωγικά, ας πούμε, τα χρόνια που θα είμαι μέσα. Ναι. Εντάξει, οι πρώτοι 6 μήνες ήταν πολύ παραγωγικοί. Ήταν δύσκολοι, αλλά ήταν παραγωγικοί. Γιατί δύσκολοι? Δύσκολοι, γιατί είναι η εκπαίδευση οι πρώτοι 6 μήνες. Δηλαδή, σε κάνουν καψόνι, είσαι νέος, τρως ψυχολογικό πόλεμο. Πρέπει να βγάλεις στίβο μάχης, πρέπει να μάθεις να πυροβολάς με όπλα, πρέπει να μάθεις να σπάς το όπλο σου, να το φτιάχνεις. Θέλει να μάθεις πειθαρχία, να είναι γυαλισμένα όλα τα άρβιλα, να στολίζουν στην πένα, το κρεβάτι σου στην τέντα. Περνάς από σκληρή εκπαίδευση και ψυχολογική και σωματική και γενικότερα εκπαίδευση πάνω στα θέματα στρατού. Οπότε είναι δύσκολο, ήταν πολύ δύσκολο. Αν πας ειδικές δυνάμεις, έτσι. Ναι, ναι, γιατί κλασικός στρατός είναι τσιγάρο. Κλασικός στρατός είναι πιο χαλαρά. Ναι, απλά λέω εγώ πάω ειδικές δυνάμεις για να το αξιοποιήσω κάπως. Ενώ είχα περάσει και λοχείας. Επειδή όπως είπαμε είμαι πολύ έξυπνος. Είχα περάσει και λοχείας. Όχι, ράστο μέσα, ρε. Λοιπόν, και λίγο χιούμορ, δεν βλάπτει. Ναι, καλά κάνεις. Οπότε λέω να πάω κάτι να είναι παραγωγικό. Το χρόνος που θα αφιερώσω εκεί. Οπότε πάω στρατό, κάνω 6 μήνες, μετά έκατσα ακόμα 14 μήνες παραπάνω γιατί είχα φάει και λίγη φυλακή. Ναι. Έκατσα ακόμα 14-15 μήνες που πήγαν έτσι στράφη, ρε παιδί μου αυτοί. Παραπάνω, 18 είναι 6-24. 2 χρόνια ήταν επειδή ήσουν ειδικές δυνάμεις ή επειδή... 2 χρόνια ήταν την εποχή που πήγαινα εγώ στρατό. Ήταν ό,τι και να πας, είχαν 2 χρόνια. Είτε πεζικό ήσουνα, είτε ειδικές δυνάμεις, οτιδήποτε είχαν 2 χρόνια.
Τώρα είναι πιο λίγο νομίζω. Είναι 16-14 μήνες νομίζω. Δεν ξέρω, αλλά το είχαν μειώσει. Και η επόμενη σειρά από μένα ήταν μειωμένη 14 μήνες. Δηλαδή λέω χαρά στην τύχη μας. Δεν μπορούσες να πάρεις αναβολή επειδή πήγες πανεπιστήμιο, υποθέτω ότι πέρασες? Όχι, αυτό είναι στάνταρ σε όλους τους Κύπριους. Okay. Ναι. Τότε, τώρα δεν ξέρω τι παίζει, αλλά τότε ήταν έτσι. Δηλαδή, δηλώνεις που θες να πας, κάνεις εξετάσεις, βλέπεις αν πέρασες ή δεν πέρασες, κλείνει η θέση σου, κάνεις 2 χρόνια στρατό και μετά πας όπου είναι να πας. Okay. Οπότε τελειώνεις το στρατό. Τελειώνω το στρατό και έρχομαι στη Θεσσαλονίκη. Και σπουδάζεις? Σπουδάζω Διεθνών Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών. Είναι διεθνείς σχέσεις με πολιτικές επιστήμες, με οικονομικά μέσα. Έχει λίγο απ' όλα. Αυτό είναι αυτό που έβαλε η μάνα σου. Με κοινωνιολογία, ναι, έχει λίγο απ' όλα. Είναι ενδιαφέρον σπουδή. Ναι. Σου δίνει κάποιες γενικές γνώσεις όπου μαθαίνεις πώς δουλεύει ο κόσμος. Μαθαίνεις από κοινωνιολογία. Ναι. Μαθαίνεις από διάφορων ειδών πολιτεύματα. Μαθαίνεις από διεθνείς διαμάχες, διεθνείς σχέσεις, πώς δουλεύει το κάθε κράτος. Μαθαίνεις λίγο από την παγκόσμια οικονομία. Δηλαδή σου δίνει κάποιες γενικές γνώσεις. Ναι. Οπότε γι' αυτό και δεν την απέρριψα, ας πούμε, σαν σπουδή. Λέω εντάξει, κάτι θα μάθω, θα διευρύνω τις γνώσεις μου. Οπότε πάω τη σπουδή, όλα καλά τα πρώτα 2 χρόνια. Είχα εδώ κάποιους φίλους Κύπριους, έκανα και Έλληνες, έκανα και τα kickbox μου και τα box μου και αυτά, έκανα και τις νοημίες μου από εκεί. Πήγαινα και τα κλαμπάκια μου και τα λοιπά, έκανα και άλλες νοημίες, όλα καλά τα πρώτα 2 χρόνια. Δούλευες τίποτα τα πρώτα 2 χρόνια? Δεν δούλευα γιατί ήθελα να ζήσω και λίγο φοιτητική ζωή μετά από 2 χρόνια στρατού. Τα πράγματα? Οι γονείς. Okay. Ναι, οι γονείς. Και ήμασταν ok τα πρώτα 2 χρόνια. Μετά βέβαια ήταν τα προβλήματα τα οικονομικά με τις κρίσεις, με τα κουρέματα στην Κύπρο κτλ. Για ποια χρονολογία μιλάμε τώρα? Πότε ήταν το 8 ξεκίνησε το μεγάλο. Το 8 ξεκίνησε, αλλά από το 8 που ξεκινάνε όλα αυτά μετά είχε τα κακά αποτελέσματα που προκύπτουν μετά από το 8. Ναι. Δηλαδή το 10 βλέπεις τι γίνεται λόγω του 8 και το 12 και το 14. Ακριβώς. Οπότε κάπου εκεί πέρα 12-13, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Ναι, όλη αυτή η κατάσταση. Και μετά άρχισαμε να αντιμετωπίζουμε οικονομικά προβλήματα στην Κύπρο, με τις επιχειρήσεις του πατέρα μου κτλ. Οπότε άρχισαν να ζορίζουν τα πράγματα. Και εγώ λέω τι θα κάνω, δηλαδή είμαι 23 χρονών. Θα κάτσω εδώ τώρα ακόμα 2 χρόνια να τελειώσω τα 25 μου, όταν όλοι οι φοιτητές μου είναι 2 χρόνια πιο μικροί μου. Αυτό, ναι. Και τι μετά, να βρω μια δουλειά κάπου, ας πούμε. Και τι δουλειά να βρω με αυτή τη σπουδή? Θα πρέπει να γίνω πιο συγκεκριμένος, να κάνω μεταπτυχιακό, να πάω 26. Α, καλά, λέω, θέλω χρήμα τώρα. Ναι. Και επειδή από πιτσιρικάς έβγαζα λεφτά, το είχα δηλαδή. Ναι, από αυτά που κάνει με το DJ. Ναι, λέω εντάξει, ωραία όλα αυτά. Πήγα τα ταξιδάκια μου, έκανα τα πάρτι μου, ξέρω εγώ, διασκέδασα με τους φίλους μου, έζησα φοιτητική ζωή. Μου πήγε το άχτη του στρατού που πιέστηκα, ξέρεις. Ναι. Τώρα πρέπει να δούμε τι κάνουμε με τη ζωή μας. Και οπότε ξεκίνησα να κάνω πάλι αυτά που ήξερα. Όπως? Όπως να βρω κάτι, μια δουλειά στις πωλήσεις, να παίζω DJ, να διοργανώνω πάρτι και να ψάχνουμε και με νέα πράγματα. Τι μου αρέσει, τι θέλω να κάνω, τι μου αρέσει, μπορώ να βγάλω λεφτά. Πώς μπορώ να βγάλω λεφτά κυρίως. Έτσι, γιατί ήμουν πλέον και σε μια ηλικία που λέω θέλω λεφτά, ρε φίλε. Δεν ήμουν 15, ήμουν απλά γουστάω τη φάση των πωλήσεων, ήθελα να βγάλω λεφτά. Να φανταστώ κιόλας με την οικονομική κρίση, σε φάση είχαν μαζέψει κιόλας τα πράγματα με τους γονείς σου. Πολύ, πολύ. Οπότε ήταν μόνο που είχες να κοιμηθείς, να φας, τίποτα έξτρα. Ναι. Φάση τύπου να βλέπεις, ας πούμε, το 10 ευρώ και να σκέφτεσαι, ή το τάλιρο και να σκέφτεσαι, ας πούμε. Είναι το τελευταίο τάλιρο, ας πούμε. Να σκέφτεσαι, ξέρω εγώ, να το δώσω τώρα αυτό ή να πάω να πάρω κάτι που είναι 1 ευρώ πιο φτηνό, ας πούμε. Καταλαβες. Να ζορίζεσαι, ναι. Θυμάμαι συγκεκριμένα, έρθει μια φορά ο λογαριασμός 500 ευρώ στο φυσικό αέριο, γιατί τον είχα αφήσει και μάζεψε. Και εκείνη τη μέρα, ας πούμε, πήρα μια αποφάση, λέω, δεν θα μου ξανάρθει ποτέ, ας πούμε, ένας τέτοιος λογαριασμός και αν νιώσω το συναίσθημα που νιώθω τώρα. Άγχος και στρες και απλά και να νιώσεις ότι είσαι ανήμπορος. Ναι. Να νιώσεις ότι δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Αυτό το λέω το συναίσθημα θα το ξανάνιωσω. Και λέω θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να μην το ξανάνιωσω αυτό το συναίσθημα. Και πεισμός, ας πούμε. Και λέω εντάξει, βρω τη λύση. Εκεί δηλαδή ήταν το τελικό που σου. Ναι, ήταν πολλά μπαμ. Ναι, δηλαδή στα αγώνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Ναι, δηλαδή η επικοινωνία με το σπίτι, ότι έγινε αυτό και αυτό, ότι η κρίση κουρέματα στις τράπεζες, προβλήματα με τις επιχειρήσεις, χρέη, λίγο μαζέψου, το ένα τ' άλλο, να καταλαβαίνω ότι υπάρχει δυσκολία. Να νιώθω την πίεση και τη δυσκολία να τη συμμερίζομαι όλα αυτά τα προβλήματα στο σπίτι και ψυχολογικά, ας πούμε, όλη αυτή την πίεση που υπάρχει στους γονείς μου
να καταλαβαίνω ότι υπάρχει πρόβλημα και να έρχονται το ένα μετά το άλλο. Δεν μπορώ να κάνω το ένα που μπορούσα πριν. Να βγω να πιω το ποτό μου, να πάω να φάω, να διασκεδάσω χωρίς να σκεφτώ, να πάω ένα ταξίδι κοντινό στην Ευρώπη, ξέρω εγώ. Ξέρεις. Καλά, εσύ μου λες τώρα όμως έβλεπες να πάρεις κάτι που κάνει 1 ευρώ αντί για 5. Δηλαδή Ναι. το ταξίδι και τα υπόλοιπα ήταν Ναι, ρε παιδί μου, τα πρώτα 2 χρόνια ήμασταν οκ. Τα πρώτα, όταν είχα έρθει εδώ. Ήσουν πιο χαλαρά, ήταν οκ. Ναι. Ξεστή, το πρόβλημα ήταν από κάτω. Αλλά δεν στο δείχνανε κιόλας. Όχι, δεν είναι αυτό. Υπήρχαν χρέη μεγάλα. Υπήρχε λάθος χρηματοοικονομική διαχείριση στις επιχειρήσεις του πατέρα μου. Υπήρχαν και λάθος οικονομικές αποφάσεις λόγω έλλειψης οικονομικής παιδείας από τη μητέρα μου και από τον πατέρα μου, που αυτά είναι πράγματα που δεν μας τα διδάσκει κανείς. Οπότε, απλά επειδή υπήρχαν δάνεια τεράστια τότε, έδιναν παντού λεφτά, οι τράπεζες και όλα αυτά, δεν φαίνονταν όλα αυτά. Ναι, ήταν μια καταλαβες, φούστα που... υπήρχε cash flow. Απλά υπήρχε από κάτω πρόβλημα μεγάλο ναι. που δεν το έβλεπε κανείς. Έτσι, που το ίδιο γίνεται και στην Ελλάδα. Που όλοι παίρνουν λεφτά, αγοράζουν Mercedes, αγοράζουν. Τότε σου δίνανε κιόλας, σου στέλνανε επιστοτική, φτιαγμένη. Αυτό σε λέω. Με λέω ο πατέρας μου μια φορά με πήραν από την τράπεζα και μου λέει: θέλετε ένα δάνειο 200.000 ευρώ, το δικαιούστε. Την τότε εποχή, ξέρω. Ναι. Και μου λέει: του είπα όχι. Αλλά θέλω να σου πω, ήταν τόσο σε παρακαλούσαν να σου δώσουν λεφτά. Ναι. Οπότε υπήρχε πολύ cash flow και λάθος χρηματοοικονομική διαχείριση να κάνεις. Και να μην είσαι στη σωστή οικονομική παιδεία του πώς δουλεύει το χρήμα. Δεν το παρατηρούσες γιατί έβλεπες αυτός έχει λεφτά, αυτός πήρε Porsche, αυτός πήρε τσάντα 1.000 ευρώ. Όλοι έχουν λεφτά, όλοι πάνε ταξίδια. Οπότε είσαι και εσύ μέσα σε αυτό. Ναι, αλλά όλα αυτά είναι χρέη. Ναι. Έτσι. Οπότε με το που ήρθε η κρίση, αυτό σου λέω η κρίση ξεκίνησε το 8, αλλά μετά όλα αυτά έβγαλα στην επιφάνεια τα προβλήματα όλα. Και όσο περνούσε ο καιρός, έβγαιναν στην επιφάνεια τα προβλήματα. Ναι. Οπότε ναι, πήγα κάνα 2 ταξιδάκια, περνούσα καλά τα πρώτα 2 χρόνια που ήμουν εδώ, αλλά με χρήμα που ήταν λάθος χρήμα να το τρώμε, καταλαβαίνεις. Εύδικο, ναι. Οπότε μετά ζόρισε κατευθείαν. Και άμα μάθεις κάπως και ζορίσει. Δεν μπορείς μετά. Λες τι γίνεται τώρα, ρε φίλε. Έρχεται καταστροφή, ξέρω. Ναι. Έτσι. Οπότε φτάνουμε σε αυτή τη φάση και μετά ξεκίνησα πάλι να ψάχνουμε, να παίζω DJ, να κάνω πωλήσεις πόρτα-πόρτα, να δοκιμάζω διάφορα επιχειρηματικά μοντέλα. Δούλεψες καθόλου σαν υπάλληλος σε όλο αυτό? Ποτέ. Τι είναι ποτέ? Μόνο σαν DJ είχα δουλέψει, αν το θεωρήσεις σαν υπάλληλος, που δεν είσαι υπάλληλος. Είσαι ελεύθερος επαγγελματίας. Ναι. Ενώ σε κλαμπ, ας πούμε, κάθε Παρασκευή παίζεις μουσικές ή ξέρω. Ναι, δεν είναι... Αλλά δεν είσαι υπάλληλος. Ακριβώς. Έτσι. Μόνο αυτό. Και σε ένα beach bar που είχα δουλέψει σαν υπάλληλος, DJ πάλι. Οπότε δηλαδή δεν έχεις δουλέψει, όντως. Σαν υπάλληλος κάπου να πάω 9 to 5, 9 ώρα να είσαι εδώ, 5 σχολά. Εστίαση, κάτι, μια ποτέ δουλειά. πουθενά. Αποκλείεται. Τι αποκλείεται, αυτό που σε λέω. Δεν μπορώ να. Δεν έχεις δουλέψει ποτέ σαν υπάλληλος? Ποτέ. Δεν μπορώ να δέχομαι. Να σου πει κάποιος καθάριση τραπέζι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι εννοείς? Δεν μπορώ. Αυτό που μου είχες πει στην αρχή, ότι δεν σ' αρέσει να σου λένε τι να κάνεις. Ακριβώς. Ναι, δεν υπάρχει. Οκ. Οπότε είσαι. Αλλά αυτό νομίζω έχει και να κάνει και λίγο με την κόντρα που είχα με τον πατέρα μου από πιτσιρικάς. Γιατί πάντα ήθελα να κάνω πράγματα και ήταν παραδοσιακός ο πατέρας μου. Έτσι. Είναι παραδοσιακός τύπος. Δεν σ' άφηνε. Ναι, τύπου θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Καταλαβες. Τύπου τέτοια σίγουρα. Ναι, καταλαβαίνω. Ναι. Παπά, όλοι οι φίλοι μου πήραν μηχανάκια. Θέλω και εγώ μηχανάκι. Δεν θα πάρεις μηχανάκι. Γιατί έτσι θέλω ο πατέρας? Γιατί έτσι θέλω. Για να με προστατεύσει, αλλά δεν είχε τον τρόπο της επικοινωνίας. Και όχι μόνο αυτό δεν είχε τον τρόπο, δεν σου δίνει και σένα την ευκαιρία τόσο πολύ να πειραματιστείς σε τέτοια ηλικία. Ναι, μου κόβε τον αέρα, μου επιβαλόταν, ρε παιδί μου. Καταλαβαίνεις, μου επιβαλόταν και εγώ το φοβόμουν. Ενώ ήταν η πατρική φιγούρα. Εντάξει, υπάρχει και ο σεβασμός και αγάπη. Αλλά μπορεί να υπάρχει μόνο σεβασμός και αγάπη. Δεν χρειάζεται να υπάρχει φόβος. Εντάξει, είναι και θέμα παιδείας κάποια πράγματα. Δεν εννοώ ότι ξέρει ο καθένας κάνει. Δεν είναι εννοείται ότι ο πατέρας μου αγαπάει. Και κάποιο πατέρας πιστεύω αγαπάει το παιδί του. Ναι, άμα είναι καλά στα μυαλά του. Έτσι, ναι. Αλλά πάντα αυτό που θέλουν οι γονείς σου δεν σημαίνει ότι είναι το καλύτερο για σένα. Δηλαδή και όταν ήθελα να παρατήσω το πανεπιστήμιο, γιατί εν τέλει το παράτησα το πανεπιστήμιο για να ξεκινήσω να βγάζω λεφτά, οι γονείς μου λέγανε: όχι, μην το παρατήσεις, είναι το μεγαλύτερο λάθος που θα κάνεις και με πίεζαν. Ναι, και με πίεζαν. Καταλαβες. Οπότε, ναι, αλλά το ότι παράτησα το πανεπιστήμιο είναι η καλύτερη απόφαση που πήρα στη ζωή μου, από τις καλύτερες. Δηλαδή και θεωρώ ότι άργησα κιόλας να το παρατήσω. Πόσα χρόνια έκανες? 3 χρόνια. Έκανα 2,5, πήγαινα στα 3 και μου έμεινε ένας 1,5 χρόνος ακόμα και το παράτησα. Οι γονείς σου γνωρίζαν όμως ότι πειραματίζεσαι με επιχειρηματικές ιδέες? Ναι, αλλά δεν μπορούσαν να δουν το όραμα. Εγώ ήξερα, ας πούμε βρήκα μια δουλειά πωλήσεις πόρτα-πόρτα. Εντάξει, πωλήσεις πόρτα-πόρτα καθαρά με προμήθεια.
Όχι προμήθεια. Προμήθεια 20% και πουλούσα βιβλία. Τύπου 15 ευρώ το ένα βιβλίο. Τίποτα δηλαδή. Τίποτα, βάζα 3 ευρώ την πώληση. Ναι. Τίποτα. Παρ' όλα αυτά ήμουν πιστόλι, έτσι. Ναι. Πουλούσα παντού, περπατούσα στον δρόμο και πουλούσα σε κόσμο. Δηλαδή, μπορεί να ήμουν στο. Γιατί αυτό το βιβλιοπωλείο που δούλευα, πήγαινα να προμηθευόμουν βιβλία, τα κρατούσα πάνω μου, τα βάζα σε μια τσάντα και έβγαινα έξω στους δρόμους της Θεσσαλονίκης και έπρεπε να βρω εγώ πελατολόγιο. Δεν ήταν βιβλιοπωλείο που ερχόταν ο άλλος μέσα στο βιβλιοπωλείο. Έπρεπε να βγω εγώ έξω από το 0 να βρω πελάτες. Πώς τη βρήκες αυτή τη δουλειά? Καταρχάς, ποιος πίστεψε ότι είναι αυτή η καλή οικονομική ιδέα? Αυτός σε καλά τον πήγαινε τον business, εντάξει. Ναι, γιατί όμως είχες να τρέχεις σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, άμα δεν έχεις άλλες επιλογές, ξεκινάς από κάπου. Κατάλαβα, οκ. Οπότε λέω πωλήσεις, είμαι μάγκας, θα το πάω τάπα. Και ήταν κιόλας ότι ναι, μεν έκανες κάπως μια δουλειά, αλλά δεν ήσουν και υπάλληλος, δεν είχες το πάνω το κεφάλι. Ακριβώς. Οπότε επειδή ήταν και αυτό, ήταν συνδυασμός, λέω τέλεια, πωλήσεις το έχουμε. Μόνος μου, είναι σαν να είμαι εξωτερικός συνεργάτης. Αυτός που είχε το βιβλιοπωλείο, είμαστε και φίλοι, πολύ φίλοι εννοώ, και μετά κάναμε παρέα, ξέρεις, ήταν ωραίος τύπος. Πιο μεγάλος από μένα σε ηλικία. Αλλά εννοώ με συμπάθησε, ήταν σαν αδερφός, σαν πατρική φιγούρα κι αυτός. Ναι. Έτσι. Αλλά ήταν ωραίος τύπος. Δηλαδή, κάναμε χαβαλέ, πήγαμε για φαΐ έξω μετά τη δουλειά. Δεν ένιωθα ότι έχω, ας πούμε, κάποιον πάνω από το κεφάλι μου. Σαν μέντορας κιόλας κάπως. Σαν μέντορας, φίλος, μπράβο. Ναι, μπορεί να μου πεις και μέντορα. Οπότε, τα χαρά, ρε φίλε. Θα μάθω και πωλήσεις. Θα βελτιώσω την ικανότητα μου στις πωλήσεις, αφού το έχω και έμφυτο. Και είχα πλάνο εγώ μετά. Λέω, θα μείνω εδώ. Θα πουλήσω κάτι άλλο μετά. Θα μάθω μια άλλη δεξιότητα. Θα προσθέσω πάνω σε αυτήν. Αλλά σίγουρα η πωλήση είναι πολύ σημαντική δεξιότητα να ξέρεις τη ζωή σου. Τις νούμερο 1 δεξιότητες. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν με πάρεις και με ρίξεις όπου θες, ρε φίλε, ρίξε με στο Hong Kong, ξέρω. Στο Hong Kong, μάλλον δεν μιλάω τη γλώσσα. Ρίξε με κάπου να μιλάνε αγγλικά. Στην Αμερική, ας πούμε. Κοίτα, και στο Hong Kong πιστεύω θα τα καταφέρω με την πνευματική. Καταλαβαίνεις, αλλά μην το κάνω τόσο δύσκολο. Ρίξε με σε μια χώρα που μιλάνε αγγλικά. Αν με ρίξεις σε μια χώρα που μιλάνε αγγλικά και μου πει δεν έχεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα, ρε φίλε. Άντε, πες δώσε μου ένα λάπτοπ και ένα κινητό. Εντάξει. Που και αυτά δεν τα χρειάζομαι. Έστω ένα κινητό. Εντάξει. Θα την βρω τη λύση. Δηλαδή θα δω στην αγορά, θα δω επιχειρήσεις, θα σκεφτώ πώς μπορώ να πω σε αυτήν την επιχείρηση. Που αυτός η επιχείρηση έχει λεφτά εδώ. Έτσι. Δεν για να έχεις μια επιχείρηση τώρα και να μην έχεις λεφτά, να μην βγάζεις λεφτά. Τι ανάγκη μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος? Πρέπει να αναγνωρίσω την ανάγκη του, να δω τι μπορώ να του προσφέρω, τι δεξιότητα έχω να του προσφέρω και να πάω να του το επικοινωνήσω. Και επειδή έχω αυτή την τέχνη των πωλήσεων, ξέρω ότι μπορώ να δημιουργήσω εισόδημα από το 0. Δηλαδή, τι να σε πω, άμα κλείσει η επιχείρησή μου, ρε παιδί μου, άμα κλείσουν όλα, χάσω όλους μου τους πελάτες από το 0, πρέπει να αξίσω από το 0. Δεν έχω ούτε έναν πελάτη. Σε 3 μέρες έχω πελάτη. Θα μπορούσα να το κάνεις. Σε 3 μέρες έχω πελάτη. Ναι, σε 3 μέρες. Θα έχω τον πρώτο μου πελάτη. Έχεις το blueprint που λένε. Ναι, γιατί έχω τις πωλήσεις. Θα βγω εδώ στην αγορά, θα δω μαγαζιά, θα δω τα social media τους, τι κάνουν, το πάνε καλά, που υστερούν. Θα δω ένα λάθος που κάνουν. Θα αναγνωρίσω κάτι που υστερούν. Δεν για να μην υστερεί πουθενά ο άλλος, κάπου θα αναγνωρίσεις κάτι. Ωραία, τι μπορώ να του προσφέρω, να του το πακετάρω σαν αξία, που θα πάρει όντως αξία ο άλλος και να του βάλω μια τιμή καλή και να το επικοινωνήσω σωστά. Ωραία, φίλε, δεν κάνεις video marketing στα social media σου. Λέω τώρα μια ιδέα. Ναι. Μπήκα τα social media. Μπορώ να μιλήσω με τον αφεντικό. Καλησπέρα. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης? Ο κύριος Κώστας. Πότε μπορώ να τον βρω? Αύριο 2 η ώρα έρχεται συνήθως. Κάθε μέρα 2 η ώρα. Ωραία. Πάω 2 η ώρα την επόμενη. Κύριε Κώστα, καλησπέρα. Ξέρω ότι είσαι πολύ άσχολος επιχειρηματίας. Θέλω 5 λεπτά από το χρόνο σου. Υπόσχομαι δεν θα το μετανιώσεις. Έχω να σου πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τι έχεις να μου πεις? Είναι πάρα πολύ σημαντικό, εξαιρετικά σημαντικό να γνωρίζεις αυτό που έχω να σου πω. Πες μου, ρε. Έχω δουλειά, με παίζει. Ναι, επειδή είναι πολύ σημαντικό, θέλω να αφιερώσεις 5 λεπτά από την προσοχή σου, να κάτσουμε. Την απόλυτη προσοχή σου να σου πω. Αλλιώς δεν μπορώ να σου πω γιατί είναι σημαντικό. Αμέσως το πόδι έτοιμος να φύγεις κτλ. Ναι, δεν θα με πάρεις σοβαρά. Είναι πολύ σημαντικό να αφιερώσεις 5 λεπτά. Σου πω δεν θα το μετανιώσεις. Άτε, κάτσε 5 λεπτά να πεις τι έχεις. Κάθεται εκεί, το πιάνεις και λίγο κουβέντα. Γιατί άμα και κάτσει, σου να κάνω και ένα break. Ναι, μπράβο. Σωστό. Για λέγε ρε φίλε, τι είσαι εσύ, ξέρω εγώ, τι κάνεις, τι έχεις να μου πεις. Κάνει λίγο κουβέντα, άμα είναι και λίγο εύθυμη προσωπικότητα ο άλλος. Ναι. Ξέρεις. Πώς θα το ξεκινήσεις, θα του κάνεις κάποιο κομπλιμέντο για το μαγαζί του, θα. Όχι κομπλιμέντο, θα πάω στο πρόβλημα κατευθείαν. Δεν θα πάω να του πω κομπλιμέντο, ό,τι ωραίο μαγαζί που έχετε κτλ. Κατευθείαν σου πιστεύω, φίλε, έχεις πρόβλημα. Ναι. Τι πρόβλημα έχω, ρε μάγκα. Τι πρόβλημα έχω, όλα καλά μου πάει στη ζωή. Δεν σου πάνε όλα καλά, φίλε. Καλά πάει η επιχείρηση, ας πούμε. Καλά πάει η επιχείρηση, ναι, αλλά το βλέπεις εδώ αυτό το πρόβλημα δεν το ξέρεις. Ποιο πρόβλημα? Δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Κάτσε το να σου πω. Λοιπόν, στα social media κάνεις αυτό και αυτό. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται μια επιχείρηση σαν τη δική σου. Τόσο ωραία, τόσο εκλεπτισμένη, τόσο προχωρημένη. Ναι, αλλά πρώτα να του κάνω το πρόβλημα. Okay, σωστό. Πρώτα να του πω το πρόβλημα για να έχω την προσοχή του. Να πάρω την προσοχή του. Πολύ σωστό. Καταλαβες. Άμα πάω και το πω το άλλο φίλε, τι ωραία επιχείρηση που έχει, να τα ευχαριστώ. Ναι, σωστό. Γλύφτης είναι αυτός, κάτι θέλει να μου πουλήσει.
Εγώ το κάνω αυτό το λάθος καμιά φορά. Θα κάνω πρώτα το κομπλιμέντο, αλλά έχεις δίκιο με το που λες το πρόβλημα στην αρχή. Ναι. Τραβάς την προσοχή. Τραβάς την προσοχή. Να σε ακούσει τώρα. Κοίτα, εντάξει, κάθε περίσταση είναι διαφορετική, ρε παιδί μου. Δηλαδή, άμα πας εκεί και σου πει άλλο είναι χαμογελαστός και το βλέπεις και είναι χαλαρός και έχει χρόνο, μπορεί να μην πεις τόσο επιθετικά. Του πεις, φίλε, έχεις πρόβλημα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Πολύ ωραίο το μαγαζί σας. Ναι. Ευχαριστώ. Να σας πω κάτι όμως που παρατήρησα που θα μπορούσατε να κάνετε καλύτερα. Οπότε πιστεύεις κιόλας πρέπει να αλλάξει, προσαρμόζεσαι λίγο, ναι. Ανάλογα τον πελάτη και το vibe που σου δίνει. Ναι, πρέπει να προσαρμόζεσαι λίγο. Πήγαμε κατευθείαν στις τεχνικές πωλήσεων τώρα, χωρίς να το καταλάβουμε, έτσι. Οπότε πρέπει να προσαρμόζεσαι τον κάθε πελάτη. Άμα ο άλλος είναι σοβαρός, δεν μπορείς να είσαι εσύ μες στην τρελή χαρά. Δεν θα ταιριάξουν και ναι, δεν θα ταιριάξει το vibe. Αλλά πρέπει να τον ανοίξεις λίγο, ξέρεις, να τον κάνεις να σταθεί χαλαρά. Ούτε πρέπει να είσαι τελείως σοβαρός και εσύ να τον πας κόντρα. Πρέπει να το ψυχολογήσεις τον άλλο, να προσαρμοστείς. Να δεις πώς θα σε συμπαθήσει, πώς θα κερδίσει την εμπιστοσύνη του. Γιατί δεν σε ξέρει. Σωστό. Οπότε πρέπει να δεις πώς θα κερδίσει την εμπιστοσύνη. Οπότε πρέπει να προσαρμόζεσαι με τους ανθρώπους. Και νομίζω πολλοί έχουν αυτό το πρόβλημα στις πωλήσεις. Τους βλέπεις ότι δεν μπορούν να αλλάξουν λίγο το χαρακτήρα τους ανάλογα με ποιο μιλάνε. Ναι. Με τον ίδιο τρόπο που μιλάνε σε όλους, θα πάνε να μιλήσουν και σε κάθε lead που μπορεί να έχουν για τις πωλήσεις. Ναι. Το οποίο είναι, δηλαδή, χρειάζεται και μια γνώση ψυχολογίας. Σίγουρα, 100%. 100%. Okay. Και μπαίνεις μέσα, δεν έχεις λεφτά, ας πούμε, πρέπει να βγάλεις λεφτά τώρα γρήγορα. Έχεις το κινητό. Το πρώτο ούτε κινητό, πάρε μου και το κινητό. Και πώς, δεν γίνεται. Θα τη βρω την άκρη. Θα πιάσει μια δουλειά για ένα μήνα. Όχι, τι δουλειά, ρε. Πωλήσεις, θα βάλω κατευθείαν λεφτά. Θα κλείσω τον πελάτη, θα πάρω τα λεφτά και μετά θα του παραδώσω. Σωστό. Γιατί μπορείς να πας, θα σου κάνω video marketing, θα με πληρώσεις εσύ 1.000. Σωστά. Κατευθείαν. Ναι. Οκ, αλλά μπαίνεις μέσα, στην Ελλάδα ειδικά, υπάρχει πάρα πολύ, που το έχω παρατηρήσει κι εγώ δηλαδή. Λες στον άλλον, θα σου δείξω 2-3 τρόπους που μπορείς να βγάλεις περισσότερα λεφτά. Ή μπορούν να σε βοηθήσω να βγάλεις περισσότερα λεφτά και θα σου πούνε, έχω αρκετά, δεν θέλω άλλα. Πάνε τόσο καλά οι δουλειές, δεν σε χρειάζομαι, ας πούμε. Ναι, εντάξει, κοίτα να δεις. Επειδή ακούγεσαι το πιο πιθανόν που το παθαίνεις αυτό, είναι επειδή είσαι ο ίδιος με όλους τους άλλους. Και σου λέει, τα έχουμε ξανακούσει, ξέρω τι θα μου πεις. Πρέπει να του δημιουργήσεις μια περιέργεια του άλλου. Αν πας και του πεις το ίδιο σλόγγαν που του λένε όλοι, θα σου πει, εντάξει, το ίδιο πράγμα πήρα 10 άτομα, ρε φίλε. Πρέπει να του πεις κάτι που θα τραβήξει την περιέργεια. Που δεν το έχει ξανακούσει. Δεν το έχει ξανακούσει. Κάτι που θα του τραβήξει το ενδιαφέρον, την περιέργεια. Και να μπει και επιθετικά, να μπει με αυτοεπίθεση. Σωστό. Θα δει καλησπέρα ο κύριος Γιώργος, ναι, ο ίδιος. Κύριε Γιώργο, ξέρω ότι ο χρόνος είναι πολύτιμος. Έχω να σου πω όμως κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει οπωσδήποτε να το μάθεις. Σου πει τι είναι αυτό. Μην του πεις, μην προσπαθήσεις τα πρώτα 5 δευτερόλεπτα που θα μιλήσει του άλλου να του πεις τι κάνεις. Θα το κάψεις το χαρτί σου. Που το κάνουν και πολλοί. Μπαίνουν μέσα και αρχίζουν και. Καλησπέρα, κάνω social media, ενδιαφέρεστε? Όχι, ευχαριστούμε, έχουμε. Γεια. Όχι, πρέπει να κερδίσει τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα με τον άλλον. Πώς θα κερδίσει τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα? Πρέπει να βάλει μια αυτοπεποίθηση και πρέπει να του δείξει το άλλο ότι είμαι εδώ για σένα, ενδιαφέρθηκα για σένα συγκεκριμένα και να του δείξει με την ενέργειά σου ότι έχει όντως να του πει κάτι πολύ σημαντικό. Ότι πιστεύει σε αυτό που κάνει. Πιο πολύ είναι ο τόνος σου, του τι λε. Είναι ο τόνος που λε κάτι, όχι το τι λε. Έτσι. Δεν πάρω να σου πω. Καλησπέρα κύριε Γιώργο, έχω να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Καταλαβες? Έλα φίλε, έχουμε δουλειά. Κλείσε, μπαμ. Καταλαβες? Πρέπει να του πεις το άλλο, του κάνεις ένα μπαμ, ρε φίλε, ένα σοκ. Θετικό σοκ όμως. Καταλάβες? Δηλαδή πρέπει να έχεις ένα ωραίο vibe αυτοπεποίθηση, να μιλάς χαρούμενα και να του δημιουργήσεις και την περιέργεια. Μην του πεις από το πρώτα 3 δευτερόλεπτα, έλα αγόρασε από μένα. Θα τον πας step by step. Είναι σαν να βγαίνεις σε ένα κλαμπ και ξέρω εγώ θες να προσεγγίσεις μια κοπέλα. Θέλω εγώ να προσεγγίσω μια κοπέλα, ρε παιδί μου, σε ένα κλαμπ. Και βγαίνω και βλέπω την κοπέλα και πάω να της πω: καλησπέρα, θες να με παντρευτείς? Τι λες, ρε φίλε, ούτε εγώ σε ξέρω. Πρέπει να το πάω λαου-λαου, καταλαβαίνεις, να κερδίσω τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα. Ναι, να μην πεις κατευθείαν στο ψητό. Ναι, να μην πω κατευθείαν στο ψητό. Μπορεί να σχολιάσω κάτι στο χώρο, μπορεί να κεράσω ένα σφινάκι, μπορεί να τη δω να με δει, να τη κάνω ένα. Και να δεις κιόλας, γιατί πολλοί. Και σιγά σιγά να το αναπτύξω. Γιατί πολλοί κιόλας όταν πάνε να κάνουν την πώληση, δεν βλέπουν αν αυτός που πάνε να το πουλήσουν όντως ενδιαφέρεται. Σωστά. Και ξεκινάνε κατευθείαν. Οπότε εσύ βλέπει κιόλας, πρέπει να δεις αν όντως αυτός που πας να πουλήσει κάτι ενδιαφέρεται, αλλά και να τον κάνεις να ενδιαφερθεί. Μπορεί να μην ξέρει ότι ενδιαφέρεται, αλλά να τον κάνεις κιόλας να ενδιαφερθεί με αυτό που είπες, ότι κάνεις κάτι λάθος και πρέπει να σου πω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ενδιαφέρεται, δεν ενδιαφέρεται, εσύ το κάνεις στον άλλον. Καταρχάς, για να πουλήσεις κάτι σε κάποιον, πρέπει όντως να αξίζει ότι το χρειάζεται. Δηλαδή, το να πας να πουλήσεις κάτι σε κάποιον που δεν το χρειάζεται και είναι πολύ πιο δύσκολη πώληση, αλλά και δεν είναι και ηθικά σωστό. Δηλαδή,
Αν δω, ας πούμε, βλέπω ένα μαγαζί που το πάει τάπα στα social media. Έτσι. Ναι. Το πάει τάπα. Φίλε, το πάει όντως είναι εξαιρετική δουλειά. Ναι. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως λόγος να πάω να του πω, φίλε, έλα σε κάνω social media. Ναι. Καταλαβαίνεις. Δεν το έχει ανάγκη. Ο άνθρωπος τον κάνει καλή δουλειά το agency που έχει, ο συνεργάτης που έχει. Δεν είναι στο target group μου. Έχει 500 άλλες χιλιάδες επιχειρήσεις που δεν το πάνε τάπα στα social media. Οπότε, αν προσεγγίσω μια επιχείρηση που όντως πιστεύω ότι έχει πρόβλημα και όντως ξέρω ότι έχει πρόβλημα και ξέρω ότι χρειάζεται την υπηρεσία μου, εκεί μου βγαίνει αυθόρμητα η σκέψη ότι έχω ηθική υποχρέωση να πείσω αυτόν τον άνθρωπο να συνεργαστεί μαζί μου, γιατί ξέρω ότι αν συνεργαστεί μαζί μου θα είναι καλύτερα από ότι αν δεν συνεργαστεί μαζί μου. Ναι. Οπότε έχω ηθική υποχρέωση να καταφέρω να είμαι σωστός πολιτής και να επικοινωνήσω σωστά σε αυτόν τον άνθρωπο αυτό που δεν γνωρίζει και να του επικοινωνήσω το πρόβλημα που έχει και δεν αντιλαμβάνεται. Ναι, αλλά πάνω σε αυτό έχει να κάνει κιόλας ότι βλέπεις πολλούς πολιτές. Θα μπορούσες εσύ, σαν πολιτής, ας πούμε, να πουλήσεις ένα προϊόν στο οποίο δεν πιστεύεις. Όχι. Δεν έχεις δηλαδή όχι, δεν θα μπορούσα. Οπότε είναι σημαντικό δεν να θα έχεις... κοιμόμουν καλά το βράδυ. Ναι. Δεν θα κοιμόμουν καλά. Θα μπορούσα τεχνικά να το πουλήσω. Θα έπρεπε να είμαι καλός ηθοποιός. Ναι, αυτό. Καταλαβες. Οπότε είναι σημαντικό να πιστεύεις κιόλας στο προϊόν, ότι όντως 100%. αυτό που κάνεις βοηθάς. 1000% είναι το σημαντικό πράγμα αυτό. Αν δεν πιστεύεις στο προϊόν που πουλάς, δεν θα είσαι καλός πολίτης. Πρέπει να το πιστεύεις. Εκτός αν δεν έχεις τις αξίες που έχω εγώ, ρε παιδί μου, σαν άνθρωπος. Ναι. Δηλαδή, εγώ θέλω όντως αυτό που πουλάω να πιστεύω σε αυτό που πουλάω, να ξέρω ότι μπορώ να το βοηθήσω τον άλλον. Γιατί είναι καλό το προϊόν μου. Ότι τα λεφτά που ζητάω. Το νιώθεις το vibe μου τώρα που σου μιλάω. Ναι. Ότι ρε φίλε, τα λεφτά που σου ζητάω, για αυτό που σου δίνω, είναι με κλέβεις. Ακριβώς. Δηλαδή και το βγαίνει αυτή η αυθεντικότητα. Οπότε πρέπει να έχεις καλό προϊόν, όντως. Και πρέπει να ξέρεις ότι ο άλλος το χρειάζεται. Και ότι θα πάρει και αξία από αυτό. Και ότι θα πάρει αξία. Και ότι τα λεφτά που του ζητάς είναι πολύ το δίκαιο των deal που κάνεις. Ότι εσύ είσαι αυτός που είσαι από κάτω. Και ξεκινάς, έχεις μπει μέσα σε όλο αυτό το τρυπάκι. Από αυτό μέχρι να φτάσουμε στο restaurantmarketing.gr που ήταν, να φανταστώ, ήταν η πρώτη επιχείρηση που πήγες μπάλα, ας πούμε, που το ξεκίνησες και το έχεις φτάσει μέχρι σήμερα. Ναι, έκανα διάφορες άλλες προσπάθειες με διάφορα επιχειρηματικά μοντέλα. Πάνω στα εστιατόρια ή... Όχι πάνω στα εστιατόρια, γενικά. Δηλαδή, πουλούσαν μπλουζάκια στο Facebook. Dropshipping, ας πούμε. Πουλούσα, ας πούμε, στο Amazon διάφορα e-books. Τα λεφτά από αυτά που βρήκες να τα κάνεις? Δεν βρήκα. Έπαιζαν DJ και δούλευα και πόρτα-πόρτα. Ξεκίνησα να βγάζω κάποια λεφτά από αυτά. Δεν ήταν πολλά, ήταν πολύ λίγα. Αλλά τσίμα με διαχειρίστηκα και αυτά τα business models προσπαθούσα να βρω τρόπους να δημιουργήσω ρευστότητα και cash flow χωρίς κεφάλαιο. Δηλαδή ήταν μπλουζάκια, ας πούμε, έκανα μια συμφωνία ότι θα βάζω εγώ διαφημίσεις, θα το πάω σιγά σιγά με τις διαφημίσεις στο Facebook, θα βάλω, ας πούμε, 100 ευρώ αυτό το μήνα. Θα βγάλω πίσω 200 και μετά θα έρθω να αγοράσω τα μπλουζάκια από σένα, χοντρική, να τα στείλω. Δεν τα αγοράζαν μπροστά χοντρική τα μπλουζάκια και τα στέλνα. Και άμα πουλήσουν, πήγα, έκανα συμφωνία ειδική και του λέω: εγώ θα κάνω το marketing, θα μου τα πουλάς χοντρική, αλλά θα αγοράσω εφόσον πουλήσω τα μπλουζάκια σε χοντρική. Οπότε είχα λιγότερο ρίσκο και χρειαζόμουν λιγότερο κεφάλαιο. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν είχα κεφάλαιο, δεν μπορούσα να κλιμακώσω αυτές τις επιχειρήσεις γρήγορα. Δηλαδή θα μου παίρνει πολύ χρόνο. Και γι' αυτό και τις άφησα. Και λέω τι να κάνω, ρε. Αυτές ήταν όλες με φυσικά προϊόντα. Ήταν φυσικά και ψηφιακά. Το e-book, ας πούμε, που πουλήσα στο Amazon, ψηφιακά. Βέβαια, η Amazon σου τα χτυπώνει κιόλας. Κάποιος μπορεί να αγοράσει σε paperback. Το e-book το έχεις γράψει εσύ ή είχες βρει ένα άλλο e-book? Όχι, είχα βρει κάποιους ανθρώπους από κάποιες χώρες τύπου Φιλιππίνες, Μπαγκλαντές κτλ. Οι οποίοι ήταν στο Upwork και στο Fiverr σε online πλατφόρμες που είχαν κάποια gigs που τους πλήρωνες κάποια λεφτά για να σου γράψουν βιβλία. E-book, έτσι. Και ναι, βρήκα, ας πούμε, έναν που έκανε graphic design και μου έκανε το cover. Βρήκα έναν που έγραφε κείμενα και μου γράφε ένας, τα βάζα μαζί και το ανέβαζα έκανα κάποιες πωλήσεις. Έτσι. Ήταν η πρώτη φορά που, ας πούμε, πούλησα κάτι online. Το κάθε πράγμα που κάνεις σου δίνει και κάτι. Δηλαδή από τις πωλήσεις έμαθα κάτι, από τον DJ έμαθα κάτι, από αυτό έμαθα κάτι. Οπότε το Amazon, ας πούμε, ήταν τα μπλουζάκια, μου στέλνε μήνυμα ο άλλος. Δηλαδή είχα call to action, στείλε μήνυμα για να παραγγείλεις. Οπότε έβαλα διαφήμιση, τσακ, πούλησα μέσω DMs. Old school όμως. Ναι, πολύ. Τότε ήταν όταν ξεκίνησαν τα Facebook ads. Ναι. Δηλαδή τι χρονολογία μιλάμε?
Χωρίς ιστοσελίδα, απλά σου στέλνει. Τίποτα. Σελίδα στο Facebook έβαζες 10 ευρώ σε διαφήμιση και πουλούσες 10 μπλουζάκια, ξέρω. Δηλαδή ήταν άλλη εποχή. Κανείς δεν το ήξερε. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να είσαι πρωτοπόρος γενικά. Να βλέπεις πράγματα και trends και να μπαίνεις πρώτος. Πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί έχεις ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Οπότε δεν ήθελα και τρελό κεφάλαιο, γιατί τα μπλουζάκια τα έπαιρνα εφόσον έκανα τις πωλήσεις και είχα κάποια λεφτά τύπου 50-100 ευρώ που προσπαθούσα να φυλάξω για να τα, από το door-to-door sales και από το DJ για να τα ρίξω, ας πούμε, σε ads για να πάω σε κάτι που έχει παραπάνω προοπτική από το door-to-door sales. Ναι. Οπότε είχα, ας πούμε, την εμπειρία του, έβαλα διαφήμιση και μου πούλησα. Wow, κάτι καινούριο. Δηλαδή μέσω ενός εργαλείου online πούλησα κάτι σε κάποιο στην άλλη άκρη της Ελλάδας, στην Κρήτη, ας πούμε, ή σε ένα χωριό. Και πήρα τις πρώτες μου πωλήσεις, έρχονταν παραγγελίες απανωτά. Και εγώ τότε, ας πούμε, μου είχε στείλει ένας τύπος, ξέρω εγώ, θέλω 5 μπλουζάκια που έβγαινε, ξέρω, 100 ευρώ, μια πώληση. Και εγώ τότε, επειδή δεν είχα καθόλου λεφτά και μου φαίνονταν τα λεφτά πολύ δύσκολα να τα βγάλει κάποιος. Ναι. Λέω, αμάν 100 ευρώ, του λέω το ένα μπλουζάκι είναι τώρα από μένα. Ναι. Τύπου φρίκαρα, γιατί μου λέει θέλω 5 ολόκληρα μπλουζάκια, 100 ευρώ ξέρω. Που τύπου λέω, πώς έχει τόσα λεφτά στους 100 ευρώ να πάρει 5 μπλουζάκια. Λέω να του κάνω και ένα δώρο. Δεν είναι θέμα ηλικίας, είναι θέμα καταστάσεων που μπαίνεις, καταλαβαίνεις. Όταν οικονομικά προβλήματα, χρέη, δεν έχω, κοιτάω το τάλιρο και το 10 ευρώ και αγχώνομαι. 500 ευρώ έρθει το φυσικό αέριο, ξέρω εγώ. Όλα χρειάζονται λεφτά και δεν έχεις καθόλου εισόδημα. Δεν παίρνεις από κάπου λεφτά. 100 ευρώ απλά για μπλουζάκια. Και λέω, ο άλλος έριξε έτσι ένα κατοστάρικο τώρα για μπλουζάκια. Και λέω, κάτσε αυτό να του πάρω πελάτη, καλό να είναι παραληψιμότητα, ξέρω εγώ. Λέω, ωραία φίλε μου, τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Το ένα μπλουζάκι είναι τώρα από μένα. Αλλά θα σου πω, είχε ξεκινήσει να έχει momentum. Πόσο έκανες την πληρωμή, άμα επιτρέπετε, δηλαδή αφού έκανες με μήνυμα και θέλανε να αγοράσουν τον μπλουζάκι. Αντικαταβολή, ρε εσύ. Μου στέλνε τον μπλουζάκι που θέλει. Ναι, έχω ξεχάσει. Εδώ στην Ελλάδα, εδώ η Ελλάδα έχει αντικαταβολή. Τυχερούλης. Έπαιρνα το μήνυμα, ωραία παραγγελία. Το πήγαινα στη χονδρική, τα έπαιρνα. Πήγαινα στη courier, τα έστελα. Καταλαβες, έβγαινε 20 ευρώ τον μπλουζάκι, έβγαινε 5 ευρώ τον μπλουζάκι, whatever, δεν θυμάμαι τώρα τιμές. 5 ευρώ η courier, 5 ευρώ μου βγαίνει η διαφήμιση για κάθε πώληση, 15 ευρώ, 30 έκανε τον μπλουζάκι, έβαζα 15 ευρώ στην κάθε πώληση. Καταλαβες. Απλά δεν είχα το κεφάλαιο για να μπορούσα να βάλω πιο πολλά λεφτά, πιο πολλά για να βγαίνω, να βγάζω 1 χιλιάρικο το μήνα. Έβαζα 2, 3, 4, 5 εκατοστάρικα. Μέχρι να φυλάξω και να ξαναπανεπενδύσω, ξέρεις. Δεν κυλούσε γρήγορα. Και έχει και προβλήματα. Άμα σκεφτείς φυσικά προϊόντα, μπορεί να φορέσει ο άλλος το μπλουζάκι, να θέλει να το γυρίσει πίσω γιατί δεν του κάνει κτλ. Ήταν λίγο πιο. Εντάξει, αυτό το λένε ρε παιδί μου. Αν βλέπεις ότι πάει καλά και υπάρχει συζήτηση, είναι part of doing business, ας πούμε. Ναι, αλλά άμα κοιτάξεις μπλουζάκια με e-book που κοιμάσαι και μπορεί σίγουρα, να έχει και δεν σίγουρα, έχεις καθόλου. Σίγουρα, ναι. Απλά τα μπλουζάκια, επειδή είχα μια γνωριμία από την κοπέλα που τα έφτιαχνε, ήταν πιο κοντά στην πραγματικότητά μου ότι ξέρεις τι, θα πάρω αυτά τα μπλουζάκια. Ο κόσμος αγοράζει μπλουζάκια. Να το Facebook τώρα όλοι είναι στο Facebook. Θα τα πουλήσω. Ήταν πιο. Εύκολο να το καταλάβεις κιόλας. Πιο πρακτικό το πώς θα βγάζει τα λεφτά. Τα e-book ξέρω τώρα μια πλατφόρμα εκεί, το Amazon. Τι θα πάρω. Αλλά το δοκίμασες. Το δοκίμασα και εκεί ξυπνάω και κοιμάμαι. Είχα κάνει ένα πρώτο e-book και κοιμάμαι. Και βλέπω στην αρχή έχει να κάνει ένα free promotion. Ναι. Και πάταω free promotion εγώ για να πάρει ας πούμε ένα rank στο Amazon το e-book. Και ξυπνάω το πρωί, και τελείωσε ας πούμε το promotion ξέρω εγώ το πρωί. Και ξυπνάω και βλέπω ότι είχαν πάρει 300 άτομα δωρεάν. Από το free promotion το είχαν κατεβάσει 300 άτομα. Δωρεάν. Το δωρεάν από το free promotion και είχα ας πούμε και μια 50-60 πωλήσεις. Λόγω του ότι το ο αλγόριθμο. Τώρα μιλάμε για cents, έτσι. Ναι. Δηλαδή είναι 99 cent. Το e-book. Το e-book, ναι. Αλλά και πάλι είναι αλλά είχα και κάποια paperbacks που είναι 5-6 ευρώ, ξέρω. Ναι. Και παίρνεις ένα, δεν θυμάμαι τώρα πώς ήταν, 20-30-40%. Αλλά θα σου πω, ξέρω, κοιμήθηκα, ξύπνησα και είδα, ξέρω, τύπου 20 ευρώ, ας πούμε, έβγαλα από το Amazon. Ενώ κοιμόμουν. Πρώτη φορά ήταν που. Πρώτη φορά. Και λέω, βρήκα τι θα κάνω με τη ζωή μου, ναι. Ξέρω εγώ. Και λέω, αυτό είναι, θα το κλιμακώσω. Και θυμάμαι, είχα πάει στον πατέρα μου και του λέω, πατέρα, έβγαλα 20 ευρώ. Από αυτό. Εντάξει, ρε, 20 ευρώ. Λες και θα κάνω περιουσία. Δεν πάω, πήρε. Το έχω παράπονο αυτό. Τέλος πάντων, εντάξει, τι έκανα. Όλα καλά, προχωράμε. Κάθε πότε για καλό. Και λέω, θα το κάνω, θα το αναψύξω. Εντάξει, έχω ένα φίλο
Δεν ξέρω αν θέλω να αναφέρω το όνομά του, θα το αναφέρω, μπορεί να μην θέλει. Ο οποίος είναι πολύ πετυχημένος με αυτό το business model. Ναι. Πάρα πολύ πετυχημένος. Πολύ πετυχημένος, έτσι. Πόσο πολύ, δηλαδή. Μεγάλη τζίρ. Μεγάλη τζίρ, ναι, πάει πάρα πολύ καλά. Μεγάλη τζίρ. Μεγάλη ομάδα, 15-20 άτομα ομάδα που ασχολούνται μόνο αυτό. Αυτό είναι το business. Εκδοτικός οίκος που πουλάει e-books στο Amazon. Και αυτό το παιδί είχε ξεκινήσει κάνα 2 χρόνια πιο νωρίς από μένα. Okay. Ναι, και τον έβλεπα εγώ, ας πούμε, ότι πάει καλά. Okay. Εγώ είχα μάθει από έναν Αμερικάνο αυτό το business model στο YouTube, αλλά επειδή ψαχνόμουν να βρήκα έναν Έλληνα. Λέω αυτός είναι Έλληνας, κάνει αυτό που θέλω να κάνω με το Kindle. Και τον είχα στείλει μήνυμα, κάναμε μια επαφή, ας πούμε, γνωριστήκαμε. Αλλά αυτός είχε ξεκινήσει 1-2 χρόνια πιο πριν. Και ήταν πιο μπροστά. Και εντάξει, όχι ξέρω τώρα τις οικονομικές του καταστάσεις. Μπορεί να έχει ένα κεφάλαιο ο άνθρωπος και αν μπορούσε να προχωρήσει πιο γρήγορα από μένα. Αλλά τον έβλεπα ότι πάει καλά. Και λέω: υπάρχει αγορά, ρε φίλε. Αυτός πάει καλά, ας πούμε. Μπορώ να το κάνω. Ναι, εντάξει, από τότε έχει ξεφύγει. Αλλά θέλω να σου πω και τότε έβγαζε καλά λεφτά. Ειδικά με το να είσαι σπίτι σου και να κοιμάσαι και να πουλάς online. Ναι. Είναι τέλειο business model. Ναι, απίστευτο. Ναι. Και εντάξει, δυστυχώς δεν πρέπει να το αφήσω και αυτό, γιατί δεν είχα λεφτά να πληρώσω συγγραφείς και designers κτλ. Ναι, έχει και κάποιο κόστος που δεν μπορείς. Δυστυχώς κάποια business απαιτούν κάποιο κεφάλαιο. Έτσι είναι. Τα περισσότερα. Κάποια business models απαιτούν κεφάλαιο. Και λέω τι να κάνω τώρα εδώ όπως είμαι. Θα ξεκινήσω υπηρεσίες, απλό υπηρεσίες. Ναι. Λέω, εντάξει ρε φίλε, είμαι hustler, είμαι πολιτής, είμαι έξυπνος. Μπορώ να τα φέρω. Είδα ότι έβγαλα λεφτά και μόνος μου, κάποια λεφτά από εδώ από εκεί με διάφορους τρόπους. Οπότε είμαι γανός. Το πρόβλημα μου είναι ότι δεν έχω κεφάλαιο. Δεν φταίω εγώ, δεν έχω κεφάλαιο, ρε φίλε. Οπότε ποια είναι η λύση, τι πρέπει να κάνω. Θα κάνω κάτι που δεν απαιτεί κεφάλαιο, απαιτεί μόνο το χρόνο μου. Θα πουλάω υπηρεσίες. Ωραία, άλλο business model. Θα κάνω agency, θα κάνω social media management, θα παίρνω επιχειρήσεις, θα τους κάνω διαχείριση στο social media. Και ads πάνω από ό,τι έχεις μάθει για να κάνεις. Ναι, ό,τι είχα μάθει, δηλαδή έκανα ads, έμαθα social media, έμαθα πωλήσεις, έμαθα το ένα, έμαθα το άλλο. Από τα πειράματα τα προηγούμενα. Μπράβο. Και λέω εντάξει, δεν μας γίνουν αυτά τα business models, δεν έχουμε κεφάλαιο, ρε φίλε. Τι να κάνουμε, ό,τι έχουμε θα πορευτούμε. Ναι. Τι έχω, έχω τη γνώση, έχω την όρεξη, έχω το χρόνο, έχω διαθέσιμο χρόνο. Δεν έχω λεφτά, έχω χρόνο. Θα αξιοποιήσω το χρόνο μου. Και τις γνώσεις, έτσι. Και τις γνώσεις, ναι. Ναι, αλλά θέλω να σου πω ότι σίγουρα οι γνώσεις είναι απαραίτητες, αλλά ένας τρόπος να εξελίξεις μια επιχείρηση είναι είτε να αφιερώσεις προσωπικό χρόνο, είτε να έχεις λεφτά και να πληρώσεις άλλους ανθρώπους που θα σε βοηθήσουν και δεν θα είσαι μόνος σου. Και εξελίξεις πιο γρήγορα. Οπότε ή θα επενδύσεις χρόνο ή χρήμα. Ή και τα δύο. Συνήθως και τα δύο. Ναι. Αλλά εγώ δεν είχα χρήμα. Οπότε λέω θα αφιερώσω χρόνο. Οπότε τι έκανα, βγήκα στην αγορά, άρχισα να βαρώ πόρτες όπως έκανα παλιά με τα βιβλία. Ναι. Και λέω θα κλείσω πελάτες στο social media. Με το πρώτο μαγαζί που πήγα τον έκλεισα πελάτη. Τον πρώτο. Το πρώτο μαγαζί που πήγα. Τι μαγαζί ήτανε? Ένα μαγαζάκι, ένα μεζεδοπολείο μικρό, ξέρω. Ναι, και ποια χρονολογία είναι αυτό κιόλας, να ξέρουμε και σε τι φάση ήταν τα social media. Τώρα με τις χρονολογίες δεν θυμάμαι. Ήταν πριν 8 χρόνια, ας πούμε, υπολογίσεις. Πριν 8 χρόνια. Το 16 εκεί. Το 15, 16, 17. Και τότε κιόλας ξεκίνησαν. 17, πρέπει να το 17 νομίζω. Τότε ξεκίνησαν κιόλας, ειδικά στην Ελλάδα, έτσι λίγο να παίρνουν κιόλας μπρος τις επιχειρήσεις. Ναι. Οπότε ήσουν και τη σωστή στιγμή, μάλλον. Γενικά ήμουν από τους πρώτους σε πολλά πράγματα. Δηλαδή ήμουν από τους πρώτους που ξεκίνησε να τρέχει Facebook ads. Όταν μιλάμε τώρα για το μέσο, έτσι, υπήρχαν και άλλοι, αλλά ήμουν από τους πρώτους. Μα ο πρώτος ήμουν από τους πρώτους. Στα αρχικά στάδια το Facebook. Αυτό ήταν και τόσο πολύ φτηνά τότε. Έτσι. Γιατί υπήρχε μόνο το Facebook τότε. Ναι. Το Instagram και το TikTok δεν υπήρχαν με τη μορφή που είναι σήμερα. Οπότε ήμουν από τους πρώτους που ξεκίνησε Facebook, ας πούμε. Ήμουν από τους πρώτους που δοκιμάσε αυτό με το Kindle. Στην Ελλάδα τουλάχιστον. Τα e-books που έγραφες ήταν στα ελληνικά ή στα αγγλικά? Στα αγγλικά. Αφού πουλούσα σε όλο τον κόσμο. Μέσω του Amazon. Μετά ήμουν από τους πρώτους που ξεκίνησε με τα social media. Μετά με τα chatbots, που είναι άλλο πράγμα, που ήμουν από τους πρώτους που έφερα τα chatbots στην Ελλάδα. Τώρα, ας πούμε, με το βίντεο, κάπως άργησα, αλλά πάλι είμαι σχετικά από τους πρώτους. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, είμαι πάλι σχετικά από τους πρώτους. Δεν είναι ότι πλέον υπάρχει τόση προσφορά του βίντεο marketing. Σιγά σιγά μπαίνουν πολλοί. Αλλά ακόμα άργησα λίγο. Δεν είμαι από τους πρώτους, αλλά εντάξει, καλά είμαι εγώ. Μπαίνεις μέσα στο πρώτο μαγαζί στο μεζοδοπολείο. Δεν έχεις την ιδέα σου τι θα πουλήσεις, βέβαια, αλλά είναι κιόλας η πρώτη πώληση που προσπαθείς να κάνεις πάνω σε αυτό. Δεν έχεις ακούσει objections, δεν έχεις προσπαθήσει. Η πρώτη πώληση στο συγκεκριμένο business. Στο συγκεκριμένο business, ναι. Μπαίνεις μέσα στο μεζοδοπολείο. Τι είπες, θυμάσαι καθόλου σε αυτόν τον άνθρωπο? Λέω καλησπέρα, είναι εδώ ιδιοκτήτης. Ναι, μου λέει εγώ είμαι. Κατευθείαν ήσουν τυχερός, δεν είχε και κανένα τον. Ναι. Εντάξει, ήταν μικρό μαγαζάκι, στα μικρά μαγαζιά είναι και ιδιοκτήτες. Λέω να ξεκινήσω ταπεινά, να ξεκινήσω από ένα μικρό. Δεν πάω να πάρω το πλαίσιο, ξέρω εγώ, δηλαδή.
Μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας, ρε παιδί μου, από το άμα ξεκινήσει από μικρούς. Να κλείσει τον πελάτη τουλάχιστον. Εντάξει, χρέωσα και λίγα. Πόσο χρέωσαν? 100 ευρώ. Τίποτα, πρέπει να αποδείξω το μοντέλο. Και 100 ευρώ ήταν. Το μήνα. Δεν του πρότεινες δηλαδή κάποιο δωρεάν. Όχι, τι δωρεάν, ρε. Τι δωρεάν. Αφού θέλουμε να βγάλουμε λεφτά, δωρεάν θα το προτείνω. Ναι, αλλά πολλοί, ας πούμε, στην αρχή που ξεκινάνε προσπαθούν. Δεν μπορούν να καταφέρουν την πρώτη πώληση. Δηλαδή δεν σε ρώτησε, έχεις να μου δείξεις τη δουλειά σου? Όχι, ήμουν ειλικρινής. Τι του είπες δηλαδή? Του έχω μπει πάνω στα Facebook ads, μια επιχείρηση που θα δοκιμάσει πριν με μπλουζάκα, ένα πωλήσει που έκανα. Απλά τώρα αλλάζω μοντέλο γιατί βρίσκω αυτό πιο ενδιαφέρον και είσαι πολύ τυχερό σήμερα γιατί θα σου κάνω και μια εξαιρετική τιμή που δεν θα τη βρει πουθενά αλλού και θα σε κάνω και πολύ καλή δουλειά. Ωραία, πώς δουλεύει το σύστημα, ξύγα μου. Και τώρα αυτή τη στιγμή η επιχείρηση σου είναι εδώ. Εδώ το λέω. Αυτό είναι το Facebook σου. Το έκανα μόνο Facebook management και Facebook ads. Ούτε Instagram, ούτε TikTok, ούτε τίποτα. Εντάξει, τότε κιόλας δεν είχαν πάρει. Ναι, ήταν μόνο το Facebook. Ακριβώς. Λέω, η επιχείρηση σου είναι εδώ. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 200.000 ανθρώποι σε μια εμβέλεια 4-5-6 χιλιόμετρα από την επιχείρησή σου? Ναι, μου λέει, το ξέρω και. Του λέω, το ήξερες ότι μπορεί να πληρώσεις το Facebook, να βάλεις κάποια λεφτά σε χορηγούμενες διαφημίσεις και να προβάλλεις την επιχείρησή σου σε αυτούς τους 200.000 ανθρώπους που είναι εδώ, που κοντά. Και ήταν και ο συνεργάτης του εκεί, που λίγο με συνόμπαρε με το που πήγα και λέω, ελά εδώ ρε, είναι σοβαρό αυτό που λέει αυτός, ρε, το λέει, έλα κάτσε εδώ. Και τον είδα γρούλωσαν τα μάτια, φάση έδειξε ενδιαφέρον. Με τέτοια όρεξη του το είπες, ναι, δηλαδή ρε. με τέτοια urgency. Εννοείται, όπως σου μιλάω τώρα. Ναι. Δεν σε ψήσα, άμα σου πουλούσα κάτι αγοράς, πάμε. Αυτό σου λέω. Λοιπόν, για πες. Και ξεκινάτε, συζητάτε τέλος πάντων, φτάνετε σε αυτό, τους λες και την τιμή, 100 ευρώ. Ναι. Και τι σου λένε? 100 ευρώ τους λέω θα σας πάρω εγώ και 100 ευρώ να βάλετε στο Facebook, χορηγούμενες. Οπότε 200 ευρώ πρέπει να βάλει ο πελάτης με δικά του. Ναι, γιατί είχε ένα άλλο έτσι τότε που έπαιρνε 50 ευρώ νομίζω. 50 ευρώ. Ναι. Και τίποτα δεν τους έκανε τίποτα. Μόνο ποστάκια, ξέρω. Τους έκανε 5-6 ποστάκια. Δηλαδή χρησιμοποιούσαν ήδη ένα. Όχι αυτή, ενώ στην αγορά. Είδα τι γίνεται στην αγορά. Και λέω θα πάω εγώ να χρεώσω παραπάνω και θα κάνω καλύτερη δουλειά. Ναι. Και λέω θα κάνω και ads. Και θα τους φάω όλους τους πελάτες, ξέρω εγώ. Ναι. Όχι θα φάω όλους τους πελάτες, δεν κοιτάζω έτσι. Απλά κοιτάω να είμαι ο καλύτερος. Δεν στοχεύω κάποιον να φάω, κατάλαβες. Κοιτάω αυτό που κάνω εγώ, το κάνω καλά. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Ποτέ δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Δεν κοιτάω ποτέ κανένα να με φθώνω κτλ. Να πάρω ιδέες, ναι, να θαυμάσω, ναι, από respect. Αυτό είναι ο καλύτερος μου σε αυτό το κομμάτι. Πρέπει να το φάω εισαγωγικά. Πρέπει να γίνω καλύτερος από αυτόν. Μπράβο, ναι, είμαι ανταγωνιστικός πολύ, αλλά δεν βγάζω φθόνο και ζήλια και τοξικά συναισθήματα. Ξέρεις ότι όλα είναι στο χέρι σου να γίνεις ακριβώς, εσύ καλύτερος. Όλα είναι δική μου ευθύνη. Οπότε τι λέγαμε, ξέφυγα λίγο. Πλήρωσαν τέλος πάντων, είπανε τον ναι να ξεκινήσουνε. Να φανταστώ, είναι ο πρώτος σου πελάτης, κάνεις αυτή την εγγραφή, εσύ μετά τι σκέφτεσαι? Δηλαδή, βρήκα το μοντέλο που θα συνεχίσω. Λέω, ναι, αυτό ακριβώς σκέφτηκα. Λέω, εδώ είμαστε. Λέω, έκανα πόρτα-πόρτα. Ναι, καλό, οκ, δεν χρειάζεται κεφάλαιο, πετά χρόνο, αλλά είναι πολύ κουραστικό γιατί κουβαλάω βιβλία πάνω μου όλη την ώρα. Ακριβώς. 15 κιλά τη μέρα. Στην τσάντα. Στην τσάντα, βαράω πόρτα-πόρτα, τρώω νερά, τρώω ζέστη, τρώω βρυσίδια. Μια φορά είχαμε πει σε ένα γραφείο ενός δικηγόρου. Τον οποίο τέλος πάντων έπρεπε να φάει ένα σώδιο 3 αυτός. Απλά κρατούσα πολλά βιβλία και βάρισα την πόρτα. Γιατί εγώ βαρούσα, μπαίνα σε γραφεία παντού. Και βάρισα την πόρτα. Και επειδή δεν μπορούσα να την ανοίξω κάπως αλλιώς, έβαλα το πόδι μου και την έσπρωξα. Ναι. Και έρχεται αυτός με το που μπαίνω στο γραφείο, φωνάζει σαν τρελός ρε. Λες και ξέρω εγώ. Το έβρισα κάτι, ναι. Δεν λες τέτοια, γράφω podcast. Λες και το έκανα κακό. Ναι. Και έρχεται πάνω μου έτσι μια φορά και βάζει κάτι φωνές. Φύγες από το γραφείο μου που βάρας την πόρτα μου. Ήταν και δύο κοπέλες μέσα, τύπου υπαλλήλοι ρε παιδί μου. Και με κοίταξαν έτσι οι κοπέλες και λέω τι πέρα τραβάνε αυτές οι κοπέλες κάθε μέρα. Ναι, με αυτό τον άνθρωπο. Ναι. Και βγήκα και ήμουν κάπως, δεν ευριάσα καν. Δηλαδή ήμουν κάπως, έχει πρόβλημα ο άνθρωπος ξέρω εγώ. Και όπως μπήκα ούτε καν του μίλησα, το βλέπω έρχεται πάνω που φωνάζει και κάνω έτσι. Το κάνω έτσι το κοιτώ περίεργα και φεύγω. Έφυγε. Ναι. Οπότε βρήκα το μοντέλο, λέω εδώ είμαστε. Γιατί ούτε θα είναι τόσο κουραστικό. Λέω μπορώ να χρεώσω πολύ περισσότερα από ό,τι να βγάζω. Με μια πώληση βγάζω 100 ευρώ το μήνα. Αν κλείσω 10 πελάτες θα βγάζω 1000. Τι με πόσα βιβλία πρέπει να πουλώ κάθε μέρα. Και δεν είναι και requiring. Οπότε λέω εγώ κατευθείαν καλύτερο business model από όλα τα άλλα. Λέω τα άλλα μπορούν να είναι καλύτερα business model να τα κλιμακώσω. Αλλά με τον κεφάλαιο. Οπότε τι έχουμε, εδώ είμαστε. Κάνε αυτό να φτάσει ένα 1,5-2 χιλιάρικα το μήνα. Εύκολα και γρήγορα. Μηνιαία συνδρομή.
Και λέω εδώ είσαι. Και μετά βλέπουμε τι θα κάνουμε. Μετά θα βγάλω λεφτά, θα κάνω κάτι άλλο. Οκ. Κάνεις τον πρώτο πελάτη, βλέπεις ότι αυτό είναι το μοντέλο που θέλεις. Μετά αρχίζεις και λες θα κάνω ένα σύστημα πωλήσεων, να βρω Δεν ήταν απαραίτητα το μοντέλο που ήθελα, ήταν το μοντέλο που με εξυπηρετούσε εκείνη τη συγκεκριμένη περίοδο στη ζωή μου. Οκ. Δηλαδή μελλοντικά τι ήξερες ότι θα αλλάξεις, δεν θα το κάνεις αυτό για πάντα. Δεν είχα στο μυαλό μου ότι αυτό θα το κλιμακώσω. Ας πούμε, λέω θα βγάλω λεφτά με αυτό και μετά θα κάνω e-commerce, ξέρω. Θα κάνω κάτι άλλο. Ναι, θα ξαναεπιστρέψω στα e-books. Κάτι που μπορεί να κλιμακωθεί, ας πούμε. Ακόμα περισσότερο. Ναι. Αλλά εντάξει, στην πορεία πήγε καλά και πήρα κι άλλο πελάτη, αναπτύχθηκε και λέω γιατί να μην συνεχίσω με αυτό και να αφοσιωθώ σε αυτό και να το φτάσω όσο μπορεί να φτάσει. Και εντάξει, τώρα είμαστε στα 8 χρόνια. Στο restaurantmarketing.gr. Στο restaurantmarketing.gr πάμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε πολλούς καλούς πελάτες, γνωστά brands που όλοι σίγουρα έχουν δει στα social media. Όπως μπορούμε να πούμε. Φούγκιν, Παπάτσικα. Έχουμε διάφορους. Και για αυτούς τώρα μπλε αβοκάντο στην Κύπρο. Για το restaurant marketing τώρα έχετε φύγει από Μπαλαούρου στην Καβάλα. Τώρα έχουμε διάφορα τώρα. Έχετε φύγει από τα ads ή κάνετε και ads ακόμα? Κάνουμε και ads, κάνουμε και κάποια chatbots, κάνουμε και social media management. Απλά κυρίως τώρα είμαστε στο βίντεο. Ναι, γιατί εκεί είναι η αγορά. Εκεί είναι η αγορά, όντως. Και υπάρχουν και, δηλαδή είναι και πιο μεγάλη. Μπορείς να βρεις και ένα μικρό μαγαζί που είναι διατεθειμένο να πληρώσει παραπάνω λεφτά, γιατί ξέρει ότι απλά όσο και να πληρώσεις τώρα στο Facebook, δεν μπορείς να κάνεις replicate τους αριθμούς που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε TikTok, Instagram, άμα κάνεις viral content. Ναι, εντάξει. Απλά τα Facebook ads φέρνουν πιο άμεσο, μπορεί να σου φέρουν πιο άμεσο αποτέλεσμα. Έτσι, μπορεί, γιατί μπορεί να κάνεις ένα βίντεο και να πας από το πρώτο βίντεο viral. Ναι. Απλά τι γίνεται. Το θέμα είναι να έχεις υπομονή ό,τι και να κάνεις. Και μια πιο όριμη επιχείρηση, δηλαδή ένας επιχειρηματίας που έχει 30 άτομα προσωπικό, 40-50 άτομα, κάνει τζίρο τουλάχιστον 1 εκατομμύριο το χρόνο, δεν έχει απαιτήσει από σένα να δώσει 1,5-2 χιλιάρικα και να το πας, ας πούμε, στο Θεό από τον πρώτο μήνα. Καταλαβες, έχει την ωριμότητα. Και αντιλαμβάνεται την αξία του να δημιουργεί περιεχόμενο και content. Μπορούμε να πούμε λίγο κιόλας, έχουμε μιλήσει δηλαδή προσωπικά μεταξύ μας και μου έχεις πει κάπως ότι όταν έκανες πιο φτηνές τιμές, είχες πολύ πιο χαμηλής ποιότητας πελάτες. Σωστά. Και μετά απλά ανέβασες τις τιμές σου, απλά για να όχι να τους ξεφορτωθείς, αλλά για να είμαι πιο επιλεκτικός, δεν πρέπει να είμαι πιο επιλεκτικός. Ναι, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο νομίζω για πολλούς που είναι μέσα σε αυτό και για μένα συγκεκριμένα κιόλας. Να έχεις ένα προϊόν που το πουλάς 300, 400, 500, μετά πώς πας και βρίσκεις ένα πελάτη που είναι διατεθειμένος να δώσει 1.000 για κάτι τέτοιο ή 2.000. Κοίτα να δεις, μπορεί να πρέπει να αλλάξει ακόμα και αυτό που πουλάς. Έτσι, γιατί το πιο σημαντικό πράγμα που παίζει ρόλο στην τιμή είναι η προσφορά και η ζήτηση. Οπότε αν πουλάς κάτι που δεν έχει ζήτηση και έχει και τεράστια προσφορά, εκ των πραγμάτων δεν μπορείς να το χρεώσεις ακριβά. Εκ των πραγμάτων. Το νερό, ας πούμε, πώς να το χρεώσεις το νερό? Μπορεί να πουλήσει ένα νερό 500 ευρώ, αφού το βρίσκεις παντού και κάνει 50 λεπτά. Οπότε πρέπει να επιλέξεις και κάτι μεγάλης αξίας να πουλάς. Και το βίντεο είναι μεγάλης αξίας. Αλλά θέλει και αρκετή προσπάθεια, έτσι. Δηλαδή. Θέλει και αρκετή προσπάθεια, είναι πιο premium υπηρεσία. Προφανώς. Ναι. Άλλο να φτιάχνεις μια Lamborghini και να πουλάς μια Lamborghini, άλλο να φτιάχνεις ένα Toyota Yaris που το έχεις σε σειρά και μπαμπαμ βγαίνουν τα κομμάτια χιλιάδες. Πολύ πιο εύκολα από ότι βγαίνει μια Rolls Royce, τέλος πάντων. Οπότε πιστεύεις καλύτερα άμα ξεκινήσεις μια επιχείρηση να προσπαθήσεις να φτιάξεις ένα προϊόν το οποίο μπορείς να το πουλήσεις πιο ακριβά και να έχεις κιόλας πιο καλούς πελάτες λόγω αυτού. Ναι, είναι πολλά πράγματα που προτείνω για μια επιχείρηση. Άμα λέγαμε για μια καινούργια επιχείρηση κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να προσφέρει μια υπηρεσία, τι θα του πρότεινες που θα ήταν η καλύτερη υπηρεσία που θα μπορούσε να προσφέρει σε επιχειρήσεις στην Ελλάδα που βλέπεις ότι υπάρχει ζήτηση? Τι υπηρεσία, για marketing μιλάμε τώρα? Για marketing, για freelancer, για το οτιδήποτε. Κοιτάξτε, αναλόγως πρέπει να κάνεις να δεις τι μπορείς να προσφέρεις εσύ πρώτα. Τι είσαι καλός. Και μετά να δεις από τις επιλογές που έχεις στο τραπέζι ποια έχει τη μεγαλύτερη ζήτηση και τη λιγότερη προσφορά. Να δεις, μην πάρεις λογιστής. Αν είσαι λογιστής, θα προσφέρεις λογιστικές υπηρεσίες. Σωστό. Έτσι. Οπότε πες ότι είσαι λογιστής. Από τις λογιστικές υπηρεσίες, αυτό είναι το προϊόν σου, αφού είσαι λογιστής. Από τις λογιστικές υπηρεσίες πρέπει να δεις ποια υπηρεσία είναι μεγαλύτερη αξία από όλες που προσφέρω. Δεν μπορώ να κάνω consulting. Μπορώ να φτιάχνω εταιρείες συγκεκριμένης μορφής. Μπορώ να κάνω διάφορα πράγματα. Πρέπει να επιλέξω ένα προϊόν
που ξέρω ότι έχει ζήτηση, έχει χαμηλή προσφορά και είναι υψηλής αξίας. Αν το πάρουμε πιο γενικά. Ναι. Τώρα, αν το πάρουμε από marketing, το βίντεο είναι αυτή τη στιγμή. Ναι. Το βίντεο. Και το βίντεο κιόλας μπορεί να κάνει apply σε όλες τις κατηγορίες, σε όλες τις επιχειρήσεις. Ακριβώς, είναι μεγάλη ευκαιρία το βίντεο. Και... Το λέω τώρα, θα δημιουργήσω ανταγωνισμό, αλλά δεν πειράζει. Όλοι καλή χωράμε στην αγορά. Ειδικά στα βίντεο. Έχω και το digital freelancer τώρα, που βοηθάω άλλους αν θέλουν να ξεκινήσουν τη δική τους εταιρεία. Οπότε μοιραζόμαστε τη γνώση εδώ. Μιλάμε ανοιχτά. Για το digital freelancer δηλαδή. Γιατί κιόλας είναι και το μεγάλο πρόβλημα που βλέπω σε πολλούς νέους αυτή τη στιγμή, είναι ότι θέλουν να κάνουν κάτι. Ναι. Δυσκολεύονται πέρα από αυτό να διαλέξουν τι θα κάνουν. Έχουν πολλά ενδιαφέρον βέβαια, αλλά θέλουν κάπως καθοδήγηση για το τι θα μπορούσαν κιόλας να κάνουν. Καμιά φορά, ναι, μεν είσαι λίγο καλό σε πολλά πράγματα, αλλά μπορεί, ας πούμε, εμένα μου αρέσει να παίζω κιθάρα και να ξέρω ότι δεν θα βγάλω λεφτά παίζοντας κιθάρα. Ναι. Να μου αρέσουν οι υπολογιστές, αλλά να ξέρω ότι εδώ μπορεί να βγάλω πολύ πιο εύκολα λεφτά. Στο digital freelancer, άμα μπει κάποιος, δηλαδή βοηθάς κιόλας να βρει το πάθος του με κάποιο τρόπο, να βρει πράγματα, να μάθει καινούργιες ιδέες, τρόπους που μπορεί να βγάλει λεφτά. Μου έχει τύχει δηλαδή εγώ να μιλάω με φίλους μου και να τους λέω, να τους εξηγώ πώς δουλεύουν κάποιες online επιχειρήσεις και να μου πούνε αυτό δεν το ήξερα καν ότι μπορεί να δουλέψει, δεν το ήξερα καν πώς βγάζουν λεφτά αυτοί οι άνθρωποι μέσα από το διαδίκτυο, ας πούμε. Ναι, το digital freelancer σου δίνει αρχές και μεθοδολογίες οι οποίες είναι εφαρμόσιμες γενικότερα στο επιχειρήν και στο business. Δηλαδή πώς να δομήσεις την επιχείρησή σου, τι να πουλήσεις, πώς αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει προσφορά και ζήτηση για κάτι, πώς να γίνεις καλός στις πωλήσεις, τεχνικές πωλήσεων, πώς να διαχειριστείς αντιρρήσεις πωλήσεις, πώς να διαφημίσεις την επιχείρηση σου στα social media, πώς να δομήσεις τα πακέτα σου, πώς να τιμολογήσεις κάτι. Σου δίνει τις αρχές και τις μεθοδολογίες για όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές τις λειτουργίες που είναι απαραίτητες σε κάθε επιχείρηση. Marketing, πωλήσεις, business strategy, χρηματοοικονομική διαχείριση, ίδια εταιρεία που μπορείς να δημιουργήσεις κτλ. Σου δίνω και κάποιες επιλογές που μπορείς να επιλέξεις. Μπορεί να πουλάς Facebook ads, μπορεί να πουλάς social media management, μπορεί να πουλάς βίντεο, μπορεί να πουλάς chatbots, μπορεί να πουλάς websites. Και τα websites είναι μια καλή ευκαιρία. Copywriting. Έτσι, copywriting. Οπότε σου προτείνω κάποια πράγματα που μπορείς να πουλήσεις. Από εκεί πέρα πρέπει να δεις και εσύ πώς θες να δομήσεις το δικό σου business model. Εγώ θα σου πω, μπορείς να πουλάς αυτά, να πώς να τα πακετάρεις, να πώς να τα τιμολογήσεις, να πώς να βρεις πελάτες, να πώς να επικοινωνήσεις την αξία που έχεις να προσφέρεις σε αυτούς τους πελάτες, να πώς να τρέξεις διαφημίσεις στα social media, να πώς να κάνεις βίντεο για τον εαυτό σου στα social media για να χτίσεις following, να πώς να κάνεις ένα website που μπορεί άλλος να μπει και να κλείσει ραντεβού μαζί σου, στο calendar σου. Να πώς να κάνεις email marketing για τη δική σου επιχείρηση. Όλα δηλαδή. Όλα, ό,τι χρειάζεσαι από το 0, πώς αποφασίζω ότι θα πουλήσω, πώς το πακετάρω, πώς το κοστολογώ, πώς βρίσκω πελάτες, πώς προωθώ την επιχείρησή μου για αυτό που έχω να προσφέρω στα social media, πώς κλείνω τους πελάτες, πώς τους κάνω board τους πελάτες, πώς τους κρατάω τους πελάτες, πώς επικοινωνώ με τους πελάτες, πώς ιδρύω τη δική μου εταιρεία να κόβω τιμολόγια, τι ίδια εταιρεία μπορώ να ιδρύσω. Ατομική εταιρεία, όμικρο έψιλο, διάφορων ειδών ή και όλα όσα χρειάζεσαι για να στήσεις μια πετυχημένη επιχείρηση. Με όλα αυτά που είπες, θέλω να πω εγώ τώρα. Wow, ok. Απλά επειδή εγώ έχω digital agency, έτσι μιλάω για παραδείγματα δικά μου και πώς εισάγω τον digital agency και όλα αυτά που έχω μάθει. Τώρα αν είσαι λογιστής, αν παρέχεις υπηρεσίες καθαρισμού, αν παρέχεις υπηρεσίες, ξέρω εγώ, είσαι πλαστικός χειρούργος, παρέχεις τέτοιες υπηρεσίες, εννοείται ότι θα πάρεις αξία μέσα από το digital freelancer. Γιατί σου δίνει οικουμενικές αρχές του business και στάνταρ μεθοδολογίες. Και είναι κιόλας το marketing και πωλήσεις είναι που το κάνεις σε κάθε επιχείρηση. Δεν υπάρχει μια επιχείρηση να μην το κάνεις. Και ο πλαστικός χειρουργός θέλει μια ιστοσελίδα που έχει καλό copywriting για να διαβάσεις και να εμπιστευτείς το πλαστικό χειρουργό. Να στείλεις μετά email, να σταλθεί επόμενο email αυτόματο. Δηλαδή μπαίνουν σε όλες τις επιχειρήσεις αυτό παγκοσμίως νομίζω. Σωστά. Και μπορείς κιόλας. Γιατί λόγω κιόλας της κρίσης, ας πούμε, στην Ελλάδα, είναι και μία από τις μοναδικές υπηρεσίες που μπορείς να προσφέρεις, όλες αυτές που περιέγραψες, που μπορείς να δουλεύεις κιόλας, όχι απλά από το σπίτι σου, αλλά να δουλεύεις και για εταιρείες στο εξωτερικό ή για άτομα στο εξωτερικό που θέλουν βοήθεια. Οπότε είναι το μοναδικό πράγμα που μπορώ να σκεφτώ εγώ που μπορείς να κάνεις κιόλας στην Ελλάδα, από το σπίτι σου και να βγάλεις λεφτά. Δηλαδή, εγώ αν μετακόμιζα πάλι πίσω εδώ, γιατί τώρα μένω Αγγλία, αν μετακόμιζα πίσω.
Αυτό θα έκανα. Digital freelancer. Ναι. Να παρέχεις υπηρεσίες μέσω διαδικτύου. Αυτό, πούμε, έτσι, ναι. ναι. Είναι και πολύ πιο εύκολη η πώληση. Εσύ όμως, αν μέσα από ό,τι έχεις δει, ας πούμε. Βέβαια, εγώ μέσα από ό,τι έχω δει, νομίζω οι ιστοσελίδες είναι οι πιο εύκολοι να βγάλεις πολλά λεφτά πάνω σε αυτό. Αναλόγως στην αγορά που είσαι. Ναι. Επίσης, να βάλω μια παρέθεση σε αυτό που είπες, ότι δεν είναι απαραίτητο κάποιος που θέλει να γίνει freelancer, να δουλεύει από το σπίτι. Πολλές φορές πρέπει να είσαι προτιμός να κάνεις και κάποια πράγματα που είναι δύσκολα. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, πάνε πρώτα κλείσει τον πελάτη face to face. Ναι. Που είναι πιο εύκολο τρόπο να κάνει πώληση, ο πιο άμεσο. Βγάλε κατευθείαν λεφτά. Και άμα φτάσει να βγάζει 1-2-3 χιλιάρικα, και μετά πει να αλλάξω λίγο το μοντέλο μου και θέλω να έχω remote πελάτες, Ναι. ξεκίνα να βρίσκει και remote πελάτες. Αλλά δες πώς μπορείς να πας πιο γρήγορα στον προορισμό σου. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, αλλά λόγω του ότι είναι άβολο το αναβάλουν. Ναι. Αν πάρθει να μου πει άλλο, ρε φίλε, πώς να κλείσω πελάτη. Λοιπόν, θα κάνει αυτό, αυτό και αυτό. Θα πα εκεί, θα του πει αυτό, θα πουλήσει αυτό, θα κάνει αυτό. Εντάξει. Ναι. Μα αυτό μήπως να το κάνω έτσι και μήπως έχει άλλο τρόπο και... Όχι ρε φίλε, κάνε αυτό που σου είπα. Βλέπεις κιόλας ότι υπάρχουν γενικά δικαιολογίες εδώ πέρα. Βαριέται ο κόσμος βασικά. Ναι. Μίλα πάνω σε αυτό, μην τρέπεσαι. Βαριέται ο κόσμος, εντάξει, τι να πω. Είχα και μια συζήτηση πριν και έλεγα ότι για να αλλάξει κάποιος, να μπει στη διαδικασία να αλλάξει, πρέπει να νιώσει πόνο. Ναι. Δηλαδή πρέπει να δυσκολευτεί κάπου. Είναι πολύ λίγος ο κόσμος που έχει έφυγει το να είναι φιλόδοξος και να θέλει απλά να έχει στόχους μεγάλους. Κάτι πρέπει να σε ενοχλεί. Κάτι πρέπει να σου συμβεί, κάτι πρέπει να νιώσεις άβολα με μια αβολή κατάσταση, ας πούμε, να είσαι σε μια αβολή κατάσταση. Και να σε πονάει αρκετά για να αλλάξεις, να μπεις στη διαδικασία να αλλάξεις. Οπότε ο πόνος της αλλαγής, γιατί η αλλαγή έχει πόνο, είναι λιγότερος από τον πόνο του να μείνεις ο ίδιος. Εκείνο που αλλάζεις. Μπαίνεις στη διαδικασία να αλλάξεις. Αν ο πόνος του να μείνεις όπως είσαι, να μείνεις στάσιμος, είναι μεγαλύτερος από τον πόνο της αλλαγής, τότε θα αναλάβεις δράση. Θα κάνεις κάτι. Ναι. Okay. Και οι πιο πολλοί άνθρωποι είναι απλά βολεμένοι. Και μπορεί να έχουν ένα πρόβλημα, αλλά δεν τους πονάει τόσο πολύ να τα αλλάξουν. Κατάλαβα. Και παραμένουν εκεί, περιμένουν τα ίδια αποτελέσματα. Σωστά. Σου λένε τα έλα, μωρέ, δεν βαριέσαι, καλά είμαστε. Έχουμε και τα παιδιά, ας πούμε, που κάνουν τη VR media, που με βοηθάνε, κάνουν social media σε εταιρείες, κάνουν content στο TikTok και στο Instagram, αλλά αυτή τη στιγμή δυσκολεύονται πάρα πολύ στο να βρουν πελάτες. Ναι. Δηλαδή, βέβαια, αυτό είναι και πάνω σε αυτό που κάνεις, οπότε μπορεί να είναι πολύ διαγωνισμός να μας δώσεις τα βήματα πάνω σε αυτό. Όχι, εγώ δίνω αξία. Okay. Οπότε θα δώσω τα βήματα. Δεν σε πειράζει, δηλαδή. Δεν με πειράζει, αλλά αν κάποιος θέλει περισσότερη υποστήριξη και θέλει να είναι μέλος μιας κοινότητας και θέλει πιο αναλυτικά να μάθει αυτά τα πράγματα που με ρωτάς, μπορεί να μπει στο digitalfreelancer.gr και να γραφεί στην κοινότητα. Και να είστε όλοι μαζί εκεί να βοηθάτε. Και να είμαστε όλοι μαζί για να λαμβάνουν και updates και υποστήριξη και όλα. Κάποιος θέλει να βρει πελάτες. Ποιοι είναι οι τρόποι που μπορεί να βρει πελάτες που ενδιαφέρονται για το προϊόν του? Λοιπόν, υπάρχουν 4 διαφορετικοί τρόποι. Ο ένας τρόπος είναι το οργανικό marketing. Δηλαδή, μπορεί να βγεις στα social media, να κάνεις βιντεάκια, να χτίσεις τον brand σου, να αποκτήσεις κοινό και μέρος αυτού του κοινού θα σου στείλει μήνυμα γιατί ενδιαφέρεται για τις υπηρεσίες σου. Ο δεύτερος τρόπος είναι το πληρωμένο marketing. Όπου πληρώνεις κάποια λεφτά στη διαφήμιση στο Facebook, στο Instagram, στο Google, βάζεις διαφημίσεις, λες του κόσμου ενδιαφέρεσαι για video marketing για αυτή την υπηρεσία. Μπες στο website μου, συμπλήρωσε φόρμα επικοινωνίας και θα έρθω σε επικοινωνία μαζί σου. Ο τρίτος τρόπος είναι το outreach, όπου στην ουσία κάνεις μια λίστα με υποψήφιες επιχειρήσεις και πας εσύ από κοντά και τους βλέπεις face to face. Και ο τρόπος είναι affiliate και συστάσεις, όπου στην ουσία συνεργάζεσαι με άλλους ανθρώπους που έχουν τους πελάτες που θέλεις, τους δίνεις μια προμήθεια και σου δίνουν πελάτες. Okay. Μέσα σε αυτό όμως, κάνε μου και μια χάρη. Περιέγραψες κάποια πράγματα, μερικά από αυτά που χρειάζονται στη ιστοσελίδα. Εδώ θα σε κολλήσω εγώ τώρα. Okay. Λοιπόν, πόσο, ναι, όντως. Πόσο σημαντικό πιστεύεις, γιατί και εσύ τρέχεις ιστοσελίδες στις επιχειρήσεις που έχεις, πόσο σημαντικό πιστεύεις ότι είναι μια καλή ιστοσελίδα για την κάθε επιχείρηση ή για το κάθε freelancer? Κοιτάξτε, η ιστοσελίδα έχει να κάνει με τη διαδικασία πώλησης. Αν πουλάς online ή κλείνεις ραντεβού online, εννοείται ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό να έχεις μια πολύ καλή και λειτουργία. Και να έχεις, ας πούμε, να μην είναι online η επιχείρησή σου. Να έρχεται ο άλλος να σε επισκέπτεται. Άμα δεν έχεις μια ιστοσελίδα να μάθει λίγο περισσότερα. Δηλαδή, μου λες εσύ τώρα ότι το σουβλατζίτικο της γειτονιάς δεν χρειάζεται ιστοσελίδα. Δεν είπα αυτό. Εγώ είπα αναλόγως στην επιχείρηση. Γιατί αναλόγως στην επιχείρηση? Είναι μια επιχείρηση που δεν θα επιφολιόταν από μια ιστοσελίδα.
Όχι, έχεις δίκιο. Είδες. Απλά θα στη σπάσω λίγο. Είδες, δεν θέλει άμα δεν το τέτοιο. Ναι. Η υπηρεσία σου είναι χειρότερη από τη δική μου. Όχι, εντάξει, δεν κάνεις το σελίδες. Όχι. Αλλά γενικά πρέπει να έχει digital presence. Δεν τελειώνει. Αυτό θα έλεγα τώρα. Πρέπει να έχει digital presence. Πρέπει δηλαδή να είναι ενεργός και στα social media. Δηλαδή να κάνει και βίντεο περιεχόμενο. Να έχει και μια καλή σελίδα. Να μπορεί να μπει ο άλλος να κλείσει. Να μάθει πληροφορίες περισσότερες. Πιο συγκεκριμένα. Και όλα αυτά δεν είναι μαζί. Δηλαδή τα social media δεν είναι με την ιστοσελίδα. Δεν είναι με την παρουσία στον Google. Πρέπει να έχει αυτό που είπες. Digital presence. Δηλαδή πρέπει να είσαι παντού. Πόσο μάλλον να έχει και μια καλή και λειτουργική ιστοσελίδα. Όπου ο άλλος θα τη βρει, σε ψάξει και θα μπει μέσα να μάθει πληροφορίες, να κλείσει ραντεβού, να παραγγείλει online και να έχει μια ευχάριστη εμπειρία σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι. Γιατί μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές να μπω στις ιστοσελίδες και απλά να μην μ' άρεσε το UI, το design της ιστοσελίδας, να μην είναι λειτουργική, να μην επικοινωνεί σωστά με το σωστό copywriting αυτό που θέλω. Και από δρόμο έφυγες εσύ. Δρόμο, κατευθείαν. Και να πάω σε άλλο να αγοράσω και κάτι. Έχει πόσο, 3 δευτερόλεπτα έχει που Ναι, μπαμπαμ. Ο κόσμος δεν έχει χρόνο σήμερα. Αν δεν μπήκε κατευθείαν εύχριστο και εύκολο, τελείωσε. Θα φύγει κατευθείαν. Οκ. Είδατε, υποστήριξαν την Early. Βάρτε όλοι την Early. Όχι τίποτα. Με subconscious τέτοιο έτσι. Εγώ προσπαθώ να βάλω ότι χρειάζονται σελίδες. Φίλε, δεν υπάρχουν εδώ πέρα. Ναι. Μα όντως χρειάζεσαι, αλλά. Χρειάζεσαι ρε παιδιά. Απλά μια επιχείρηση μπορεί να είναι πιο σημαντικό να επενδύσει, ας πούμε, στο video marketing παρά στην ιστοσελίδα. Καταλάβες τι εννοώ. Ναι, ρε φίλε, αλλά μπορείς τώρα πια μπορείς με πολύ λίγο. Οκ, έχεις video marketing. Έτσι. Σε βλέπω εγώ βλέπω το βιντεάκι σου τέλος πάντων. Ψάχνω να σε βρω να παραγγείλω. Ναι, ρε παιδί μου, ας πω άλλο παράδειγμα. Αν όλος έχει μια καφετέρια και δεν κάνει delivery, ξέρω. Ναι. Δεν χρειάζεται ιστοσελίδα. Χρειάζεται social media. Ναι, αλλά. Καταλαβες. Καλό κι αυτό, ναι, αλλά εγώ το βρίσκω στην Google. Μπαίνω και βλέπω εστιατόρια, καφετέριες στην Αθήνα. Ναι, αλλά πιο εύκολα μια καφετέρια που δεν έχει πρακτική λειτουργικότητα, ας πούμε, το website της. Γιατί δεν θα κάνει κάτι άλλο, θα πάρει μόνο πληροφορίες. Πιο σημαντικό, πιο πολλές πιθανότητες έχει να πάει viral με ένα χιουμοριστικό βίντεο στο TikTok παρά να μπει να τη βρει άλλο στον Google. Ναι. Το ένα χτίζεις brand, ρε παιδί. Okay. Έτσι με αυτή την έννοια το λέω. Λες όμως γιατί το video marketing είναι 1.000 ευρώ το μήνα, ενώ στη σελίδα είναι 25 ευρώ το μήνα. Αλλά αν έχει κάποιος website και πουλάει delivery, όπως είπε πρέπει να μπει στον Dinnerly. Δεν ξέρω τι σκέφτεται ο κόσμος και εγώ αν είναι στον Dinnerly. Όχι, εντάξει, δεν έψαχνα αυτό. Υπάρχουν αυτοί οι τρόποι πώλησης, τους έχουμε αναλύσει, προχωρώντας όμως. Κάποιος θέλει να ξεκινήσει, είναι τι μπορούμε να πούμε, είτε κομμωτήριο είτε κάτι, ποιοι θα ήταν οι καλύτεροι τρόποι να επενδύσει τα λεφτά του για αρχή. Γιατί συνήθως άμα ξεκινάς να κάνεις κάποιο marketing θα χαλάσεις 1.000 ευρώ, άμα δεν σου φέρουν κάτι πίσω αυτά τα 1.000 ευρώ συνήθως δεν έχεις άλλα 1.000 να δώσεις για να ανέβει η επιχείρηση, όπως και εσύ στα πρώτα σου βήματα ας πούμε. Ποιο θα ήταν το νούμερο 1 που πιστεύεις ότι είναι το πιο σίγουρο return on investment? Έχω μόνο 1.000 ευρώ, είναι τα τελευταία μου, πρέπει να προμοτάρω την επιχείρησή μου. Ποιος είναι ο πρώτος τρόπος που θα μπορώ να βάλω 1.000 ευρώ και να βγάλω σχεδόν σίγουρα πίσω τα λεφτά μου? Για οποιαδήποτε επιχείρηση τώρα μιλάς? Είτε για κάποια συγκεκριμένη, άμα θέλεις να πεις. Καταρχάς δεν θα πρέπει να έχεις μόνο 1.000 ευρώ και να βάζεις αυτά για να σώσεις την επιχείρηση. Ίσως σημαίνει έχεις άλλα προβλήματα. Οικονομικά. Ναι, οπότε πρώτα πρέπει να δεις τι πάει λάθος στον business model σου και μετά να ξεκινήσεις να σκέφτεσαι ότι πρέπει να επενδύσεις στο marketing. Γιατί αν το πρόβλημα σου είναι ότι έχεις μόνο 1.000 ευρώ και από αυτά τα 1.000 ευρώ εξαρτάται η επιτυχία από τη της επιχείρησης σου, έχεις μεγαλύτερα προβλήματα. Έχεις λάθος business model. Και το πιο πιθανό είναι τα 1.000 ευρώ να πάνε στον κάδο. Σωστό και αυτό. Όπου και να τα επενδύσεις. Ναι. Οπότε πρέπει να υπάρχει πρώτα στον business model, η σωστή επιχείρηση, και μετά έρχεται το marketing και απλά κλιμακώνει αυτό που έχεις. Το marketing δεν αλλάζει μια επιχείρηση. Δεν είναι μια επιχείρηση από κακιά σε καλή. Απλά επικοινωνεί σε μεγάλο βαθμό τι είναι η επιχείρηση. Αν είναι καλή και την επικοινωνεί σωστά με το marketing, θα πάει πιο γρήγορα εκεί που θες να πας. Και σε μεγαλύτερο βαθμό. Σε σχέση με. Θέλω δηλαδή να μπούμε λίγο σε πιο πολύ λεπτομέρεια. Αλλά για να απαντήσω στην ερώτηση που μου έκανες και να δώσω και ένα πρακτικό πλάνο, πρέπει να βρεις έναν τρόπο του πώς για κάθε λίγα ευρώ που θα δίνεις στη διαφήμιση θα τα βγάζεις πίσω. Δηλαδή, να σου πω ένα παράδειγμα. Πες ότι έχεις ένα εστιατόριο, εντάξει. Μπορεί να κάνεις μια καμπάνια όπου δίνεις δώρο π.χ. ένα μπουκάλι κρασί, που είναι κάτι που θα κάνει με πολλούς πελάτες. Δίνεις π.χ. ένα μπουκάλι κρασί, επενδύεις
τα 1.000 ευρώ σε διαφήμιση και δίνεις κάποια κουπόνια. Αυτά τα κουπόνια λες ότι ας πούμε με 50 ευρώ που θα κάνεις σε κατανάλωση δίνω και ένα μπουκάλι κρασί. Επενδύεις 1.000 ευρώ και έρχονται ας πούμε 100 παρέες. Θα σε αφήσουν από 50 ευρώ. Άρα επένδυσες 1.000 ευρώ, έκανες πίσω τζίρο 5.000. Άρα έβγαλες 2.000 κατευθείαν, έβγαλες και κέρδος. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο, που αυτό λέγεται direct response marketing άμεσα ανταπόκρισης, που για κάθε 1 ευρώ που βάζεις στη διαφήμιση βγάζεις 2 ευρώ πίσω. Και αυτό έχει να κάνει με τον business strategy πάλι και το marketing strategy. Σου φέρνω ένα πολύ απλό παράδειγμα για να καταλάβεις λίγο το point μου. Ναι, και είναι και παράδειγμα κιόλας που είπες ότι φέρνεις τον κόσμο μέσα, ουσιαστικά δεν έχεις πληρώσει ακόμα μέχρι να χαλάσουν αυτά τα λεφτά. Είναι σαν dropshipping. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο να έχεις πιο, αν τόσο πολύ σε καίει, ότι τα είναι τα τελευταία σου 1.000 ευρώ, πρέπει να δομήσεις μια προσφορά που είναι ακαταμάχητη και θα τη βάλεις σε διαφήμιση και θα την πάρουν όλοι και να τη δομήσεις με τέτοιο τρόπο που παρόλο που άλλος θα δώσει λεφτά, θα θέλει τόσο πολύ να το αγοράσει. Και θα να φτιάξεις τα μαθηματικά, ώστε να βγάλεις πίσω κατευθείαν τα λεφτά. Γι' αυτό σου είπα. Μπορεί να πούμε, πες ότι δίνεις ένα μπουκάλι δώρο, σε όποιον έρθει, δίνουμε 100 κουπόνια δώρο. Τα βάζεις στη διαφήμιση, επενδύσεις 1.000 ευρώ, ελάχιστη κατανάλωση με 50 ευρώ να πάρεις ένα κουπόνι για ένα κρασί. Άρα έδωσες 1.000 ευρώ, ήρθαν 100 παρέες, από 50 ευρώ κάθε παρέα, έβαλες 5.000 πίσω. Άρα τώρα έχεις ένα business model, ένα marketing model τέλος πάντων, που να μπορείς για κάθε 1 ευρώ που βάζεις στη διαφήμιση να βάζεις πίσω 5 σε τζίρο. Άρα βάζεις 2 κέρδος σε αν είσαι εστιατόριο που έχει μικρό ποσοστό κέρδος. Άρα αυτό σου επιτρέπει να εξελιχθείς. Το ίδιο είχα κάνει και εγώ με το agency. Ποιο το restaurant marketing? Ναι, το restaurant marketing. Είχα φτιάξει μια μεθοδολογία, ένα σύστημα απόκτησης πελατών με διαφημίσεις στο Facebook, όπου έβαζα ας πούμε διαφήμιση και ήξερα ότι για κάθε 200 ευρώ που θα βάλω σε διαφήμιση θα κλείσω έναν πελάτη που μέχρι το τέλος του μήνα θα μου δώσει 400. Άρα δεν χρειαζόμουν να έχω backup VC funding, ξέρω εγώ, από πίσω χιλιάρικα με τη σέσουλα που να ρίχνω να καίω τα λεφτά μου στη διαφήμιση. Γιατί έτσι όπως το είχα δομήσει, το marketing acquisition strategy, δηλαδή τη στρατηγική αποκτήσης πελατών με πληρωμένη διαφήμιση, ήξερα ότι για κάθε 200 ευρώ που θα βάλω σε διαφήμιση, για κάθε 1.000 ευρώ θα κλείσω ας πούμε 10 ραντεβού. Άρα μου βγαίνει 100 ευρώ το ραντεβού. Από τα 10 ραντεβού θα κλείσω τα 5. Τώρα λέω μαθηματικά λίγο, καταλαβες. Και από τους 5, ξέρω εγώ, αν δώσα 1.000 ευρώ, μου βγαίνει 200 ευρώ καθένα. Θα μου δώσουν αυτοί 5 από 400 γιατί δώσαν το τελευταίο μου πακέτο. Άρα έβγαλα πίσω τα λεφτά μου. Κατευθείαν. Άρα ξεκινάω με 1.000 ευρώ και κατευθείαν βγάζω πολύ περισσότερα. Αφού τα βγάζω πίσω κατευθείαν τα λεφτά. Άρα μπορώ να πανεπενδύω. Άρα πρέπει να δομήσεις, αν είσαι σε τέτοια φάση που κρέμεσαι, ας πούμε, από 1.000 ευρώ, πρώτον πέρασε τον business model σου. Και αλλιώς, αν έτυχε, είναι σπάνιο, αλλά πες αν έτυχε, αν πρέπει να βρεις λύση οπωσδήποτε αυτά τα 1.000 ευρώ, πρέπει να βρεις έναν τρόπο που να φτιάξεις κάτι πολύ έξυπνο που να βγάζει πίσω κατευθείαν τα λεφτά του. Δηλαδή, εγώ έλεγα στους πελάτες να πληρώνετε μπροστά. Και θα σας δώσω δώρο έξτρα, ας πούμε, αυτό και αυτό. Ναι, για να βγάλεις κάποια έξτρα λεφτά. Ναι, για να με πληρώσουν μπροστά και να. Για κάθε 1 ευρώ που βάζω στη διαφήμιση να βάζω 5 πίσω. Η άλλη στρατηγική είναι να επενδύσεις στον brand μακροπρόθεσμα και να αντιληφθείς ότι και το marketing είναι ένα έξοδο της επιχείρησης. Που αυτό είναι σωστό long term. Πρέπει να γίνει από την αρχή όμως. Δηλαδή με τα τελευταία 1.000 ευρώ λίγο. Ναι, αυτό σε λέω. Γι' αυτό λέω ότι δεν πρέπει να φτάσεις τα τελευταία σου 1.000 ευρώ και να είσαι μες στο άγχος πώς θα τα βγάλω πίσω. Έχω πελάτες που τους βοήθησα ακόμα και έτσι. Πλέον δεν το κάνω γιατί αναλαμβάνω πιο μεγάλα brands και είναι πιο άνετοι, ας πούμε. Και καταλαβαίνω ότι το market θέλει χρόνο. Αλλά είχα προκύψει σε φάσεις που άλλος με λέει, φίλε, πνίγομαι, θα κλείσω το μαγαζί μου. Είσαι το τελευταίο μου χαρτί. Κακή εμπειρία, αλλά τα βγάλαμε πέρα. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, άμα κάνεις ό,τι σου πω και λίγο πεισμώσεις ψυχολογικά και με ακούσεις, θα σου το σώσω, ας πούμε. Και ταυτόχρονα του έκανα και consulting σε κάποια πράγματα. Τέλος πάντων, έκανα και consulting σε κάποια πράγματα και πολλά μαγαζιά από αυτά τα βοηθήσαμε πάρα πολύ και τα σώσαμε. Κυριολεκτικά. Δηλαδή ήταν στα τελευταία του ουσιαστικά. Ναι, ήταν φάση να το κλείσω, να το πουλήσω και ό,τι να κάνω, ας πούμε. Και με το τι το σώσατε, με video marketing ή με Google Ads? Με διάφορες στρατηγικές. Με Facebook Ads και chatbots, με προσφορές, με δώρα, με διαγωνισμούς, άμεσα πράγματα συνήθως. Άμεσα που θέλουν να φέρνουν άμεσα cash flow, ναι. Αλλά σου λέω, πλέον δεν το θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Θέλω να δουλεύω μόνο με σοβαρά brands που έχουν budget, που σκέφτονται πού θέλω να είμαι σε ένα χρόνο από σήμερα και μπορούν να μπουν και 1 και 2 και 3 μήνες μέσα. Γιατί έτσι δουλεύει στην ουσία το σωστό το business, γιατί χτίζεις. Δεν σου λέω ότι δεν έχεις στρατηγικές που μπορείς να κάνεις για να βγάλεις άμεσα cash flow. Αλλά εντάξει. Το θέμα είναι να μην είσαι σε αυτή την κατάσταση που σε καίει το χιλιάρικο, ας πούμε. Ναι, έχεις ένα μεγάλο στόχο που πηγαίνεις. Ναι, έτσι να αντιληφθείς ότι δουλεύει το business. Δηλαδή, η Amazon έκανε 25 χρόνια να βγάλει κέρδος, ξέρω. Καταλάβεις τι εννοώ. Δηλαδή,
Πρέπει να βλέπεις μπροστά. Ναι, όσο πιο μεγάλος επιχειρηματίας, τόσο πιο πολύ υπομονή έχεις συνήθως. Εσύ μέσα από ό,τι έχεις δει και από όλα τα brands που έχεις δει και όταν επικοινωνείς και με καταστήματα, ποια είναι τα μερικά λάθη που βλέπεις ότι κάνουν στα social media? Δεν παράγουν περιεχόμενο. Δεν επενδύουν σε διαφήμιση. Δεν κάνουν μια σωστή παρουσία που να έχει μια ποιότητα, αυτά που ανεβάζουν. Δεν είναι ενεργοί. Αυτά. Δεν δίνουν value. Δεν κάνουν τίποτα. Δεν τα αξιοποιούν σωστά. Δεν τα αξιοποιούν. Μπορεί να κάνουν ποστάκια. Παίρνουν 5 likes. Ούτε ads τρέχουν, ούτε βίντεο. Δεν αντιλαμβάνουν την αξία τους. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Δεν παίρνουν σοβαρά την αξία που έχουν τα social media και πόσο πολύ μπορούν να τους βοηθήσουν. Και εσύ, αν πήγαινες μέσα σε ένα μαγαζί, ας πούμε, θα έβγαζες, του δίνεις και τα σενάρια και τα δηλαδή. Όλα. Εμένα μου αρέσει να προσφέρω all inclusive packages. Οκ, να μην χρειάζεται να κάνει δηλαδή κάτι ο. Ναι, θα πω στον άλλο, φίλε, με πληρώνεις αυτά, θα κάνω τα πάντα εγώ. Τίποτα δεν ασχολείσαι εσύ. Και είναι το καλύτερο business model, νομίζω αυτό. Είναι καλύτερα γιατί σου λέω άλλο εντάξει, είναι λίγο πιο ακριβό αυτό, αλλά θα μου τα κάνει όλα και θα μου τα κάνει καλά. Και όλα δεν βασίζεσαι και στις γνώσεις πάνω του εστιατόρα ή του προσωπικού εκεί πέρα. Ναι, είσαι πιο αυτόνομος. Βέβαια, καλό είναι να κάνει και engage στη διαδικασία ο κάθε επιχειρηματίας, αλλά με το βίντεο κάνει αυτόματα engage γιατί παίζουμε στο βίντεο πιο πολύ. Καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά έχει και το πρόβλημα μετά ότι πολλοί από αυτούς δεν θέλουν να βγουν στο βίντεο. Εντάξει, εκεί είναι δική σου δουλειά σαν επαγγελματίας που το είχα πούμε χθες με έναν πελάτη. Ναι. Που ήθελε να κάνει βίντεο, αντιλαμβάνεται αξία του, αλλά ντρεπότανε. Οπότε είναι δική μου δουλειά να κάνω και το ψυχολόγο. Και να τον καθοδηγήσω και το σύμβουλο, γιατί είσαι σύμβουλος. Να το κάνεις να νιώσεις. Ναι, πρέπει να το εξηγήσεις, φίλε, καταλαβαίνω απόλυτα. Και εγώ ήμουν αδιστακτικός στην κάμερα και σήμερα κάνω λάθη μετά από τόσα χρόνια. Και έχω καλούς πελάτες που ήταν στη ίδια θέση μαζί σου, που ήταν διστακτικοί και τώρα με παίρνουν τηλέφωνο και ανυπομονούν να πάω για γυρίσματα και έχουν γίνει φίρμες. Ναι. Και όπου πάνε στο Μανάβι και τους λες, δεν βλέπω στο TikTok, και πάνε στον Κρεοπόλη και τους λες, δεν βλέπω στο TikTok. Και γουστάρουν και έρχονται πελάτες του μαγαζί τους από όλη την Ελλάδα. Και δες τα παραδείγματα, δες τον αυτόν, να αυτός είναι ο Κωστής, να πως ντρεπόταν και αυτός, δες τον τώρα τι ωραία που τα λέει, έτσι άσε και εσύ. Είσαι ωραία φίρμα, είσαι ωραία προσωπικότητα, το έχεις, πάμε, θα είμαι δίπλα σου. Άντε πάμε. Θα σου πει άλλος, καταλαβαίνεις. Ναι, κατευθείαν. Ένα πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίσουν κάποιοι freelancers είναι ότι προσπαθούν να βρουν ποιοτικούς πελάτες, καλούς πελάτες, αλλά καταλήγουν να βρίσκουν πελάτες που τους λένε: εγώ θα σου δώσω 100, 200, 300 ευρώ maximum. Δεν είναι διατεθειμένοι να δώσουν περισσότερα λεφτά. Πώς μπορούν να βρουν καλύτερους πελάτες ή να πουλήσουν τον εαυτό τους με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε να μπορούν να πάρουν περισσότερα λεφτά από τον κάθε πελάτη, ας πούμε. Ναι, κοίτα, είναι πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο. Το πρώτο είναι πώς παρουσιάζεις τον εαυτό σου, το positioning που έχεις. Δηλαδή, αν έχεις κάποια τεστιμόνια από καλούς πελάτες, αν έχεις accounts που έχουν κάνει δυνατά νούμερα, όλα αυτά είναι όπλα υπέρ σου, εργαλεία υπέρ σου που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να επικοινωνήσεις την αξία που έχεις να προσφέρεις στον πελάτη. Τώρα, αυτό είναι, αν ο πελάτης είναι καλός, έχει την οικονομική δυνατότητα, απλά εσύ δεν το πουλάς σωστά τον εαυτό σου. Γιατί μπορεί να είναι αυτό το πρόβλημα, ότι εσύ δεν πουλάς σωστά τον εαυτό σου. Οπότε πρέπει να εξετάσεις αυτό. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι δεν επικοινωνώ σωστά την αξία μου. Πώς μπορώ να επικοινωνήσω καλύτερα την αξία μου? Πρέπει να βελτιώσω την δεξιότητα μου στις πωλήσεις. Πρέπει, που αυτό μπορούμε να το αναλύσουμε, αλλά σε αυτό το podcast πώς να αναλύσουμε? Μπορεί κάποιος να γίνει μπρος της κοινότητας, όπως είπα. Ή πρέπει να βελτιώσεις τη δεξιότητα σου στις πωλήσεις, ή μπορεί απλά να στοχεύεις στο λάθος πελάτη. Ένα από αυτά τα δύο προβλήματα είναι. Οπότε, αν το πρόβλημα σου είναι ότι ο πελάτης είναι μεγάλος πελάτης, αλλά δεν είναι πρόθυμος να πληρώσει πολλά, σημαίνει ότι δεν επικοινωνείς σωστά αυτό που έχεις να προσφέρεις. Οπότε, θες παραπάνω testimonials, θες παραπάνω case studies, θες να έχεις καλύτερη δεξιότητα στο πώς επικοινωνείς αυτό που κάνεις. Πρέπει να κάνεις λίγο πράξη στις πωλήσεις σε διάφορα scripts, πώς μιλάς, πώς επικοινωνείς. Εντάξει, αυτό είναι μια περίπτωση. Άλλη περίπτωση μπορεί να επικοινωνείς τέλεια αυτό που έχεις, αλλά να το επικοινωνείς στον λάθος άνθρωπο. Που εκεί πάμε να δούμε αν είναι αυτό το ενδεχόμενο. Αν είναι αυτό το πρόβλημα, σημαίνει ότι πρέπει να βρεις έναν τρόπο να βρίσκεις ποιοτικούς πελάτες. Εφόσον ξέρεις ότι ναι, όντως επικοινωνώ σωστά, ναι, όντως ο άλλος μπορεί να αντιληφθεί την αξία που προσφέρω με βάση τα case study μου και τον τρόπο που το επικοινωνώ και τα testimonials μου, σημαίνει το λάθος μου είναι ότι βρίσκω λάθος ανθρώπους. Οπότε, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να δεις πώς μπορείς να βρεις τους κατάλληλους πελάτες. Πώς μπορείς να βρεις τους κατάλληλους πελάτες? Ο πιο εύκολος τρόπος να βρεις τους πελάτες που θέλεις εσύ είναι να κάνεις μια λίστα με αυτούς τους πελάτες και να πας στοχευμένα να τους πουλήσεις. Οπότε πρέπει να στοχεύσεις τους πελάτες εσύ και να πας εσύ. Και να πας με διαφορετικό τρόπο. Να τους πάρεις τηλέφωνο, να τους στείλεις email, μπορεί να τους στείλεις ένα δώρο, μπορεί να τους στείλεις ένα δωρεάν βίντεο που κάνεις μια μελέτη για την επιχείρησή τους και να κάνεις και follow-up. Δηλαδή να επιμείνεις. Έχεις γράψει κάτω 100 ιδανικούς πελάτες που ήταν όνειρο να δουλέψεις μαζί τους. Ξέρεις ότι είναι καλές επιχειρήσεις, ξέρεις ότι έχουν λεφτά, ξέρεις ότι είναι επαγγελματίες.
μετά πρέπει να πάμε στο κομμάτι των πωλήσεων, όπως είπαμε. Να γίνεις καλύτερος στις πωλήσεις. Άρα, ένας τρόπος είναι να στοχεύσεις 100 επιχειρήσεις, ξέρεις πλέον ότι αυτές οι επιχειρήσεις είναι καλές. Τώρα πρέπει να τις πείσεις. Άρα πάμε στο κομμάτι των πωλήσεων. Λύσαμε το πρώτο πρόβλημα, να λύσουμε το δεύτερο. Οπότε αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να πάρεις καλούς πελάτες. Μετά είναι το οργανικό marketing, όπως είπαμε και πριν, είναι το πληρωμένο marketing, που εκεί τι γίνεται, έχεις πολύ volume. Ναι. Έτσι, έχεις πολύ volume, δηλαδή έχεις πολλούς πελάτες που εκδηλώνουν ενδιαφέρον, αλλά το 90% δεν είναι οι πελάτες που θέλεις. Ναι. Γιατί αν κάνεις μια λίστα, πας στοχευμένα στον πελάτη. Απλά δεν έχεις το positioning. Δεν έχεις το positioning που έχεις όταν έρχεται ο άλλος σε σένα και ζητάει να τον αναλάβεις. Ακριβώς. Οπότε θες καλύτερες πωλήσεις εδώ. Τώρα στο άλλο κομμάτι που έχεις το volume, έχεις πολύ ενδιαφέρον, πρέπει να κάνεις καλό branding στα social media, πολλά βίντεο, να τρέξεις πολλά, να έχεις καλό website, να έχεις καλά τεστιμόνια, καλά case study όπως είπαμε, και μετά να βάλεις φίλτρα. Και θα βάλεις φίλτρα και θα πεις, εγώ ξεκινάω τις υπηρεσίες μου στα 1.000 ευρώ το μήνα. Αναλαμβάνουμε μόνο 10 επιχειρήσεις αυτή την περίοδο. Συμπλήρωσε τη φόρμα επικοινωνίας για να εξετάσουμε το έτοιμά σου και να δούμε αν είσαι πελάτες που μπορεί να δουλέψει μαζί μας. Σωστά, αν τηρήσεις τις κατάλληλες προϋποθέσεις. Οπότε και θα παίξεις full πάλι positioning και marketing κτλ. Θα σου έρθει πολύ volume. Απλά δεν χρειάζεται να το φιλτράρεις χειροκίνητα το volume. Ναι, το φιλτράρεις μέσα από τη φόρμα δεν χρειάζεται να τους παίρνεις. Γιατί άμα το αφήσεις ελεύθερο και βαράς όλη μέρα διαφημίσεις και βίντεο, θα σου έρθουν άπειροι. Εμένα όταν τρέχα ads μου έρχονταν 20 άτομα τη μέρα. Το 90% από αυτούς δεν ήταν πελάτες που ήθελα. Ενώ μπορείς να βάλεις μια φόρμα επικοινωνία, να πεις συμπλήρωσε εδώ και να βάλεις και tick. Μπορείς να επενδύσεις 1.000 ευρώ το μήνα, ναι ή όχι. Άμα βάλει όχι, βάζεις φόρμα αυτόματα, φύγει από εδώ, δεν σε θέλω. Sorry. Δεν είναι ότι δεν σε θέλω, μακάρι να σε καλά, πετύχεις, αλλά δεν μπορείς να σε εξυπηρετήσω. Ναι. Δεν μπορείς να με κάνεις afford, δεν μπορείς να με πληρώσεις. Ναι, όταν φτάσεις σε αυτό το level, έλα σε επικοινωνία μας. Ναι, πάρε δες αυτά τα δωρεάν βίντεο που έχουμε, σε ευχαριστούμε πολύ. Next. Okay. Οπότε φιλτράρεις αυτόματα μέσα από πολύ περιεχόμενο και σωστό position στα social media και σου έρχονται καλά leads. Και άμα κάποιος θέλει να γίνει digital freelancer, ποιες κατηγορίες θα μπορούσε να γίνει? Δηλαδή, τι τομείς υπάρχουν πάνω σε αυτό? Μπορείς να προσφέρεις video marketing, μπορείς να κάνεις Facebook ads, μπορείς να κάνεις copywriting. Γραφίστας. Μπορείς να είσαι γραφίστας, μπορείς να φτιάχνεις website. Οποιαδήποτε υπηρεσία η οποία θα δίνει αξία σε επιχειρήσεις εκεί έξω και σε επιχειρηματίες και ελεύθερους επαγγελματίες. Οτιδήποτε μπορείς να ανταλλάξεις για χρήμα, μπορείς να το κάνεις στον κύριο προϊόν σου και να το πουλάς και να βγάζεις λεφτά και να έχεις πελατολόγιο και να πηγαίνεις καλά. Email marketing, SMS marketing, τα πάντα, τα πάντα. Αλλά δεν φτάνει αυτό το podcast για να καλύψουμε όλα αυτά. Εντάξει, ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Που κάναμε. Και άμα θέλεις να πεις κιόλας πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος, είτε τα social, και πού μπορεί να μάθει περισσότερα για τις υπηρεσίες που προσφέρεις και για τις επιχειρήσεις που έχεις. Στα social μπορεί να με βρει στο προσωπικό account Χρήστος Ορφανίδης με λατινικούς χαρακτήρες. Για το προσωπικό account μπορεί να βρει τα account της εταιρείας, της κάθε εταιρείας, το ένα Digital Freelancer που είναι η εταιρεία εκπαίδευσης, digitalfreelancer.gr, και το site μπορεί να μπει κατευθείαν εκεί να κάνει εγγραφή αν ενδιαφέρεται. Μπορεί να μπει και στα account μας στο Facebook, Instagram κτλ. Και η άλλη εταιρεία που έχω είναι Restaurant Marketing GR, όπου θα μας βρει πάλι και το site Restaurant Marketing GR και Facebook, Instagram, TikTok κτλ. Okay. Όποιος ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα για το digitalfreelancer.gr και να μάθει πώς να γίνει ακριβοπληρωμένος freelancer ή να αναπτυχθεί σαν freelancer ή να φτιάξει το δικό του agency, μπορεί να εγγραφεί στην κοινότητα. Είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε στα 50 ευρώ το μήνα, θα ανέβει η τιμή. Δεν ξέρω πότε, αλλά θα ανέβει, στάνταρ. Έτσι, γιατί θέλω καλά άτομα εκεί μέσα. Θέλω άτομα που όντως θέλουν αποτελέσματα και θα είναι σοβαροί. Στην παρούσα φάση είναι 50 ευρώ το μήνα και μπορεί να λάβει με την εγγραφή του μια σειρά από εκπαιδευτικά βίντεο. Έχουμε πάνω από 50 ηχογραφημένα βίντεο που σου δείχνουν step by step τα πάντα. Πώς να βρεις πελάτες, πώς να πουλήσεις, πώς να δομήσεις τα πακέτα σου, τι να τιμολογήσεις, πώς να διαχειριστείς αντιρρήσεις, πώς να φτιάξεις τη δική σου ατομική εταιρεία, ό,τι χρειάζεται να ξέρεις. Έχουμε το chat και την κοινότητα, τα κανάλια επικοινωνίας που είναι με chat, όπου μπορεί να μιλάει με άλλα μέλη, να κάνει γνωριμίες και να λάβει υποστήριξη. Και κάνουμε και κάποια live calls. Μια φορά το μήνα κάνουμε κάποια live calls, κάποια zoom calls, όπου μπορεί να μπαίνει και εκεί να λαμβάνει μέρος. Ναι, σωστά. Οκ, τέλεια. Φανταστικά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.